Νίκο. Αντώνη. Πόσο καιρό τα έχετε? Τα έχουμε 2 χρόνια και. 2 χρόνια. 2 χρόνια και 1 μήνα, ναι. Και πώς τα πάτε, αρμονική σχέση? Καλή. Αρμονική σχέση. Εντάξει, ζορίζεται λίγο όταν. Όταν τη ζορίζεις. Γκρινιάζει λίγο όταν δεν την πηγαίνω στα 1000. Αλλά εντάξει, κατά τα άλλα καλά. Κατά τα άλλα καλά, ναι. Δεν έχω παράπονο το εγώ τα αυτή. Και είχες και μια προηγούμενη σχέση με Ιταλίδα πάλι. Ναι, απλά Παλιότερη. εκείνη ήταν πολύ απαιτητική. Ήθελε κάθε. Και προβληματική, μάλλον. Ήταν προβληματική και απαιτητική, ήταν και λίγο γριά και ήταν λίγο πιο μεγάλη ηλικία. Οπότε είχε τις παραξενιές της. Τώρα... Πριν από αυτήν, είχες Multistrada πάλι του πότε? Ναι, πριν από αυτήν λοιπόν τη μηχανή είχα πάρει μια Multistrada 1000 DS του 6. Του 6 ήτανε. Του 6 ήταν το μοντέλο. Γιατί νομίζω είχε ξεκινήσει να βγαίνει του 5 και ήταν η δεύτερη γενιά που είχαν φτιάξει το ποδαράκι. Τι είχε το ποδαράκι? Στην πρώτη γενιά το ποδαράκι έπιανε πάνω στο κάρτερ και είχε κουνούσε, έσπαγε, έκανε, έρανε και ήταν η δεύτερη γενιά που είχαν φτιάξει κάτι γύρω-γύρω, όχι κάτι το ιδιαίτερο, μην φανταστείς. Ναι. Την ήθελα γίνει τη μηχανή από μικρός, την πήρα στα 33 μου, την κράτησα 1,5 χρόνο και ευτυχώς την ξεφορτώθηκα. Προβλήματα. Ναι, γιατί παλιά μηχανή και ντουκάτι παλιά σκοπής και έβγαζε κάθε τρίτη μάστορα. Κάθε τρίτη ήμουν κυριολεξία στο μάστορα, κάτι έβγαζε. Εκείνη την περίοδο νομίζω ήταν αρκετά προβληματικές. Δεν ξέρω τώρα αν ήταν όλες οι Ducati ή μόνο. Ήταν η Ducati παλιά σκοπής πριν την αγοράσει η Volkswagen που ήταν. Τώρα την έχει η Volkswagen. Μου το έχεις πει, το είχα ξεχάσει τώρα. Ναι. Οπότε έβγαζε προβλήματα. Και όταν την πούλησα, τη λέω ότι η επόμενη μηχανή που θα πάρω θα καταφέρω ότι θα είναι καινούργια Multistrada. Ναι. Που είχα ακούσει ότι γενικά οι καινούργιες Ducati έχουν αλλάξει λίγο φιλοσοφία, δεν χαλάνε. Ναι, εδώ δεν έχουμε ακούσει προβλήματα μέχρι στιγμής. Τουλάχιστον μέχρι στιγμής. Τίποτα. Ναι, και κατάφερα μετά και μάζεψα και πήρα εδώ την κούκλα, την Ιταλίδα. Τη Multistrada V2S του 2023 μοντέλο. Δεν είναι καινούρια, η τελευταία, γιατί φέτος βγήκε καινούρια, το 25. Αυτό είναι το μοντέλο από το. Σε βλέπω να ψήνεσαι για την 25, μου φαίνεται. Όχι. Ευτυχώς δεν μ' αρέσει. Ευτυχώς δεν μ' αρέσει η 25, το 25. Αυτή είναι μοντέλο από το 21 νομίζω μέχρι το 24. Ναι. Είναι η μεταξέλιξη. Εσύ πότε την πήρες, είπες? Το 23. Είναι η μεταξέλιξη της Multistrada 950. Γενικά η Multistrada πάντα είχε μία γραμμή μόνο, τη μεγάλη, και το 17 νομίζω ξεκίνησαν, βγάζανε την Multistrada 950, πιο μικρό κινητήρα από τη μεγάλη. Ναι. Και αυτή είναι η μεταξέλιξή της. Το 21 που βγήκε η Multistrada V4, την 950 τη μετονομάσανε σε V2. Να είναι η V4 και η V2. Γενικά η ιστορία της Multistrada ξεκινάει από την Gadživa. Που κάπου δεκαετία του 80 νομίζω. Η Gadživa πώς συνδέεται τώρα με την Ducati, η ίδια εταιρεία ήτανε? Η Gadživa κάπου τη δεκαετία του 80 ή του τέλη 70 αγόρασε την Ducati, γιατί πάλι η Ducati ήταν για χρεοκοπία τότε. Ναι. Και την είχε αγοράσει η Gadživa και ήθελε να φτιάξει μια μηχανή με το Elephant. Έφτιαξε το Gadživa Elephant σε συνεργασία με την Ducati για να τρέξει στον Dakar. Ναι. Και μετά ο σχεδιαστής στην Gadživa, ο Tremblance, ήθελε να σχεδιάσει μια μηχανή με σκοπό να πηγαίνει παντού, αλλά κυρίως να μπορεί να κάνει αναβάσεις σε στροφές και σε τέτοια. Και έτσι είχε φτιάξει την παλιά τη Multistrada και το ονόμασε Multistrada. Mm-hmm. Με εκείνη το ιδιαίτερο look, το οποίο εμένα μου αρέσει, το θεωρώ πανέμορφο. Το πρώτο look. Το πρώτο look το θεωρώ εργοτέχνης. Σοβαρά. Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι λίγο αμφιλεγόμενο τώρα αυτό. Ή θα σας αρέσει ή δεν θα σας αρέσει καθόλου. Το ξέρω, αλλά εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Ναι. Η προηγούμενη. Και μετά η Ducati το συνέχισε και το εξέλιξε και τώρα έχει φτάσει να είναι σε αυτό που είναι. Και είπες η Ducati ήταν στα πρόθυρα χρεοκοπίας. Ναι. Πάλι όμως. Είπες πάλι. Πότε, δηλαδή πότε ήταν? Το 10-11 πότε ήταν που την αγόρασε η Volkswagen και της άλλαξε ρότα. Γιατί επί της ουσίας εκεί ήταν που άλλαξε η Ducati και έγινε από Ducati παλιά σκοπής που χαλούσαν κάτι και λίγο και έγινε αξιόπιστη. Έγινε αξιόπιστη πλέον. Μάλιστα, ωραία. Πάμε 2023 λοιπόν. Και πας να αγοράσεις αυτή τη. Δεν είχες αμβόλια. Ναι, όχι, εγώ ήθελα να σου πω τι γίνεται. Με την προηγούμενη είχα κάνει να κάνω τον demo service της προηγούμενης Multistrada στην Αθήνα, στο service της σε ένα φανταστικό συνεργείο εξουδοτημένο στην Αθήνα. Ναι. Που έχω κάνει και καλή σχέση με τον ιδιοκτήτη του συνεργείου και του είχα πει, του λέω: έχω βαρεθεί να μου χαλάει. Σκέφτομαι να πάρω μία μηχανή να κάνει τα πάντα. Και επειδή δεν έχω αμάξι, θα πάρω μια καινούργια Multistrada. Και του λέω: θα πάρω τη V4. Και γυρνάει και μου λέει: συγγνώμη, υπάρχει περίπτωση να πηγαίνεις συνέχεια μεγάλα μακρινά ταξίδια, να πηγαίνεις road trip 2.000 χιλιόμετρα? Του λέω: όχι, για καθημερινή χρήση θέλω και να πηγαίνω που και ταξίδι και να κάνω και σχέσεις. Οπότε σου λέει περιττό. Και μου λέει: πάρε τη V2. Ναι. Είναι η καλύτερη Multistrada που έχει βγάλει. Κάνει τα πάντα και δεν καίει όσο καίει η μεγάλη. Μεγάλη καίει πάρα πολύ σε βενζίνη. Και μου λέει: πάρε τη V2. Οπότε το έψαξα. Πήρα τη V2 όταν κατάφερα. Είχα μείνει 3 μήνες χωρίς μηχανή. Ναι. Είχα πουλήσει την προηγούμενη. Πήρα τηλέφωνο, παρήγγειλα και μετά από 2 μήνες ήρθε.
Ναι, και είμαι με αυτήν τώρα 2 χρόνια και κάτι ψηλά. 28.000 χιλιόμετρα έχω πάνω, 28.800, σχεδόν 29. Έχεις κάνει ήδη 29.000 χιλιόμετρα. Έχω κάνει 29.000 χιλιόμετρα μέσα σε 2 χρόνια. Σκέψου ότι την πήρα τη μηχανή, επειδή εγώ πήγα να την πάρω από την Αθήνα, την πήρα Παρασκευή. Ναι. Όλο το Σαββατοκύριακο έκανα 1.000 χιλιόμετρα. Την έλειωσες. Αθήνα, Επίδαυρο, είχα πάει μαραθώνιο, είχα φτάσει στη Χαλκίδα και γύρω-γύρω. Και τη Δευτέρα το πρωί την πήγα, έκανα το σέρβις στα 1.000 χιλιόμετρα και γύρισα Κέρκυρα. Πρώτες εντυπώσεις όταν ανέβηκες πάνω μετά από την παλιά μηχανή, λοιπόν, η πρώτη εντύπωση, ναι, όταν ανεβαίνεις πάνω σε σχέση με την προηγούμενη, ήταν ότι το νούμερο 1 είναι πιο ψηλά το κέντρο βάρους. Η προηγούμενη μου φαίνονταν ένα λίγο πιο βαρύ ποδήλατο, μου φαίνονταν πάρα πολύ εύκολη. Ναι. Σε αυτή ανεβαίνεις πάνω, επειδή είναι και πιο ογκώδες εδώ το ντεπόζιτο που κάθεσαι. Ναι. Μου είχε φανεί λίγο πιο ψηλόβαρη. Αλλά με το που ξεκινάς και πας στον δρόμο, ακόμα και τότε που εγώ θεωρώ τον εαυτό μου γενικά ψηλομέτριο οδηγό, τότε θεωρούσα ότι δεν ήξερα τίποτα. Δεν ήξερα την τύφλα μου. Ναι. Τίποτα. Πήγαινα σε μια στροφή και ήταν σαν να σου λέει η μηχανή, έλα, μπες, αφού μπορώ, μπες, πλάγιασε, πήγαινε. Ναι. Σε προσκαλούσε δηλαδή η ίδια η μηχανή να κάνεις παραπάνω πράγματα, το οποίο είναι και καλό, είναι και κακό. Μπορεί να παρασυρθείς καμιά φορά. Μπορεί να παρασυρθείς, εντάξει, εγώ δεν παρασυρθήκα, γιατί φοβόμουν πάρα πολύ. Αλλά ναι, ήταν η μέρα με τη νύχτα. Ήταν και 20 χρόνια διαφορά η μία μηχανή με την άλλη, έτσι. Ναι, τεράστια διαφορά. Ναι, αυτή εδώ ήταν φανταστική. Κινητήρας, πόσο σχέση έχει με τον παλιό? Μάλλον δεν έχει καμία σχέση με τον παλιό. Καμία σχέση με τον παλιό δεν έχει. Ο κινητήρας είναι πάρα πολύ καλός. Η μεγαλύτερη διαφορά που καταλαβαίνεις είναι ότι δεν σκορτσάρει τόσο πολύ στα χαμηλά. Ναι, αυτό παρατήρησα και εγώ. Θα σκορτσάρει, ρε παιδί μου, στις 3.000 στροφές, άμα είσαι και φορτωμένος και έχεις τρίτη και πας να ανέβεις ανηφόρα, ναι, θα σκορτσάρει. Εντάξει, V2 είναι. Αλλά δηλαδή αν είσαι μόνος σου, αν είσαι μονοκάβαλο, είναι πολύ δύσκολο να σου κάνει αυτό το τουκ. Την προηγούμενη ήταν απελπισιά. Δηλαδή κάτω από τις 4.000 στροφές δεν μπορούσε να πας. Κοπανούσε τόσο πολύ. Ναι, ήταν πάρα πολύ έντονο. Οπότε αυτό στα χαμηλά είναι καλύτερη. Μετά που πιάσει μεσαία από τις 5.000 στροφές και πάνω είναι όνειρο. Ο κινητήρας είναι φανταστικός. Δηλαδή και άμα δεις το διάγραμμα ροπής και ροπής υποδύναμης, εκεί στις 4.000-4.500 είναι που ανεβαίνει και πιάνει την καμπύλη στο πικ. Είναι όνειρο, εκεί σε 6.000 στροφές ο κινητήρας είναι όνειρο. Και νομίζω πάει ψηλά, πάει 10,5 που έχει. Κόφτης είναι 10.200 νομίζω. Είναι πολύ ψηλά, για τέτοιους μηχανές νομίζω είναι πολύ ψηλά. Ναι, στο 10.200 είναι ο κόφτης και η μέγιστη υποδύναμη είναι στις 9,5. Και η μέγιστη ροπή βέβαια είναι στις 6,5. Ναι. Το οποίο το βγάζει. Καλά είναι. Και το καλό είναι ότι δεν κρεμάει, δηλαδή μετά τις 4 πιάνει πικ και είναι το ίδιο μέχρι τον κόφτη. Δεν κρεμάει καθόλου ο κινητήρας. Πάρα πολύ καλό αυτό. Ναι, εγώ αυτό που είχα παρατηρήσει όταν την οδήγησα, τρομερά δυνατός ο κινητήρας, γεμάτος όλες τις στροφές, όπως το λες και εσύ, και δεν κρεμάει και ψηλά. Δεν κρεμάει ψηλά, όχι. Καλά, και ο ήχος όταν ανοίγουν οι πεταλούδες θερμά. Ωραία, ο κινητήρας. Εκεί... γενικά ο ήχος του κινητήρα στα χαμηλά, όταν είναι τύπου στο ρελαντί και χαμηλές στροφές, είναι σαν να μην υπάρχει. Δεν ακούγεται πολύ. Τι είναι αυτά, 125, είναι 1000, είναι πόσα κυβικά είναι, δεν ξέρεις. Με το που ανοίξεις τον γκάζι πάνω από το μισό και ανοίξουν οι πεταλούδες θέρμα. Ακούς το φιλτροκούτι μέσα. Κάνει ένα βρυχυθμό το φιλτροκούτι. Ναι, αυτό είναι απίστευτο. Αυτό μου έχει μείνει αυτό. Είναι φανταστικό. Ναι, φανταστικό. Γενικά ο κινητήρας είναι πολύ φιλικός. Και έχει το πολύ καλό, δηλαδή τα διαφορετικά προγράμματα που έχει η μηχανή, που θα τα πούμε και αναλυτικότερα. Ο κινητήρας αλλάζει όντως συμπεριφορά, δηλαδή σε σχέση με τον γκάζι για την απόκριση. Στο Urban που έχει, ο κινητήρας καταρχάς έχει κόφτη. Από τους 113 ύπους που βγάζει ονομαστικά, στο Urban νομίζω βγάζει 90, κάτι τέτοιο έχει κόφτη. Το Urban είναι το πιο χαμηλό πρόγραμμα. Είναι το πιο χαμηλό που είναι και καλά για μέσα στην πόλη και για τη βροχή. Που είναι όλα τα. Το οποίο στο Urban ταυτόχρονα αλλάζει και η ρυθμίση των αναρτήσεων. Ναι, όλα αυτά αλλάζουν πακέτο, ρε παιδί μου. Αλλά για τον κινητήρα συγκεκριμένα έχει κόφτη σε αυτό και η απόκριση του γκαζιού είναι πάρα πολύ ήπια. Είναι οριακά λες και είναι σκούτερ. Δηλαδή ανοίγει τον γκάζι. Και περιμένεις λίγο. Ανοίγει πολύ ομαλά. Είναι πολύ δύσκολο στο Urban δηλαδή, να φτώσει τον γκάζι και να αρχίσει να πετάει κόλλο. Ναι. Γιατί αργεί λίγο. Και μετά στο Touring που είναι το ενδιάμεσο, ας πούμε, δεν έχεις κόφτη, απλά πάλι έχεις ομαλό γκάζι. Και αν το βάλεις στο Sport που τα δίνει όλα και η απόκριση του γκαζιού είναι όσο πιο άμεση γίνεται, που και πάλι έχει μια μικροκαθυστέρηση που πρέπει να ψάξει για να το καταλάβεις, αλλά υπάρχει. Στο Sport είναι λες και έχει πιο κοντό κυβότιο η μηχανή. Που προφανώς δεν έχει. Προφανώς δεν έχει. Είναι η απόκριση του γκαζιού για το πώς ανεβάζει ο κινητήρας τόσο άμεσα. Ναι.
που νιώθεις ότι έχει πιο κοντό κυβότιο, πιο κοντές σχέσεις. Προφανώς όσο ανοίγεις τον γκάζι, ακολουθεί απευθείας και πεταλούδα. Δηλαδή πρέπει να γίνεται πολύ άμεσο τον γκάζι. Ναι. Γίνεται πιο άμεσο τον γκάζι. Ισχύει. Ναι, αυτό. Και έχει και το Enduro που κινητήρα έχει το ίδιο με το Urban. Εσύ καθημερινότητα πού το χρησιμοποιείς, πού το βάζεις? Καθημερινά εγώ το έχω λίγο στο Urban, να σου πω αλήθεια, ειδικά μες στην πόλη. Ναι, δεν χρειάζεται κάτι. Και το βάζω στο Touring στις βόλτες. Sport το βάζω πολύ σπάνια. Το κυβότιο είναι απίστευτο. Δηλαδή σε σχέση με τώρα που έχω οδηγήσει και 10 άλλες μηχανές, το κυβότιο είναι βούτυρο, είναι βουτυρένιο. Δηλαδή οι ταχύτητες μπαίνουν άνετα στα δύο. Όπως τα Yamaha, ναι. Στα 2 χρόνια και τα 29.000 χιλιόμετρα μου έχει μπει νεκρά κατά λάθος 2 φορές. Ναι. Και αυτές τις 2 φορές το νιώθω ότι έκανα εγώ μαλακή, δηλαδή δεν πάτησα σωστά το λευγέ. Ναι, okay. Το κυβότιο κουμπώνει αψεγάδιαστα, έχει πολύ βουτυρένια αίσθηση και το quick shifter του είναι από άλλο πλανήτη. Είναι θαύμα δηλαδή, το quick shifter, αν το χρησιμοποιείς έτσι όπως πρέπει να το χρησιμοποιείς, δηλαδή στο ανέβασμα, άμα έχεις γεμάτο γκάζι, δεν χρειάζεται να έχεις τέρμα γκάζι, αλλά πρέπει η μηχανή να ανεβάζει στροφές. Δεν πρέπει να πηγαίνει σταθερά χαλαρά, δεν θα λειτουργήσει το quick shifter. Άμα ανεβάζει στροφές και πατήσει να ανεβάσει ταχύτητα, είναι σαν να μην ανέβασε. Δεν το καταλαβαίνεις πότε ανεβάζει ταχύτητα. Ανεβαίνει βούτυρο. Και το ίδιο στο κατέβασμα, άμα φρενάρεις, δηλαδή είσαι στα φρένα, έχεις κλείσει τον γκάζι και είσαι στα φρένα, άμα απλά πατάς το λευγέ, κατεβάζει η μηχανή και ματσάρει τις στροφές χωρίς να χρειάζεται να κάνεις τίποτα. Ναι. Τώρα, άμα κλείσει τον γκάζι και κάνεις ότι φρενάρεις και πας να το ξανανοίξεις και πατήσεις να κατεβάσεις, δεν θα κατεβάσεις σωστά. Αλλά άμα πέσεις στα φρένα και αρχίσεις να κατεβάζει σαν να βάζεις ένα ποτέ νερό που λέει και ο Τσάρτας. Τι άλλο με το κυβότιο και πανεύκολο να βρεις την νεκρά, έτσι. Δεν έχω βρει άλλη μοτοσυκλέτα να είναι τόσο εύκολη νεκρά να τη βρεις. Στο προηγούμενο σταματούσα στο φανάρι και έκανα το Michael Jackson το πόδι έτσι να βρω την νεκρά. Τώρα δεν είναι. Το quick shifter γιατί είναι σχεδιασμένο να το χρησιμοποιείς σε σπόρο οδήγηση, ωραία. Και στην πίστα που πήγα πρόσφατα, δηλαδή είναι τόσο, όταν έχεις γεμάτο γκάζι, είναι τόσο ομαλό το ανέβασμα που είσαι πλαγιασμένος και εκεί που ανοίγεις τον γκάζι και να αλλάξεις ταχύτητα με το quick shifter, η μηχανή δεν ταράσσεται καθόλου. Εκεί συνεχίζει και πηγαίνει, δεν χαβαριάζει. Το άλλο που μου έκανε εντύπωση πάρα είναι το πώς τριβεί η μηχανή. Βοηθάει βέβαια ότι έχει μεγάλο τιμόνι, έχει μεγάλο άξονα. Ναι, αυτό είναι το μεγάλο της πλεονέκτημα, θεωρώ, το στρίψιμο. Το στρίψιμο είναι φοβερό. Είναι φοβερό γιατί. Κοίτα, είναι και η θέση οδήγησης. Εγώ πριν την πάρω, είχα δει προφανώς ό,τι review υπήρχε στο YouTube και δεν υπήρχε. Και λέγανε όλοι ότι κάθεσαι, λέει, μέσα στη μηχανή. Δεν κάθεσαι από πάνω από τη μηχανή. Ναι, ισχύει. Και λέω, εντάξει, ρε παιδί μου, τι εννοούνε. Όταν κάτσεις πάνω, το καταλαβαίνεις. Είναι λες και κουμπώνεις μέσα στη μηχανή. Άνετη θέση οδήγησης. Άνετη. Και τη νιώθεις τη μοτοσυκλέτα, είσαι ένα με τη μοτοσυκλέτα, ρε παιδί μου. Και αυτό οι στροφές σου βγαίνει αυθόρμητα. Δηλαδή, προφανώς βοηθάει αυτό που λες το τεράστιο τιμόνι, γιατί είναι πολύ μεγάλο το τιμόνι. Είναι μεγάλο τιμόνι. Είναι πολύ μεγάλο. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ που είναι μεγάλο το τιμόνι. Βοηθάει πολύ. Αλλά είναι και η γεωμετρία της τέτοια. Είναι το πλαίσιο μάλλον που σου δίνει πολύ καλό feedback και πλαγιάζει και μπορεί να κάνει. Τη βλέπεις έτσι όπως είναι και λες ότι πού θα στρίβει αυτό το πράγμα. Κάνει εναλλαγές στα εσάκια, λες και είναι super sport. Ναι, όντως. Είναι απίστευτο. Δεν ξέρω τι γεωμετρία έχουν κάνει με το trail μπροστά. Με τη γωνία του. Ναι, μια συνταγή μαγική νομίζω ότι με αυτή. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς το έχουν κάνει αυτό. Η μοτοσυκλέτα στις στροφές, στις κλειστές, στα βουνίσια κομμάτια, ας πούμε, είναι φανταστική. Φανταστική, πραγματικά. Τώρα γενικά οι αναρτήσεις. Οι αναρτήσεις θεωρώ ότι είναι το νούμερο 1 της μοτοσυκλέτας, πλην της εμφάνισης προφανώς, που για μένα δεν υπάρχει. Αλλά ναι, οι αναρτήσεις σε αυτή τη μοτοσυκλέτα, δηλαδή είναι και το έστω μοντέλο αυτό, το απλό το μοντέλο που είναι και 3.000-4.000 λιγότερο. Το απλό δεν έχει ρυθμιζόμενο αμορτισέρ. Το απλό δεν έχει ηλεκτρονικές αναρτήσεις, δεν έχει LED φώτα, δεν έχει την οθόνη την έγχρωμη, έχει του Game Boy. Έλα ρε. Ναι. Και άλλο ένα που δεν θυμάμαι είναι τώρα που δεν έχει το απλό, τέλος πάντων. Αλλά μόνο και μόνο για τις αναρτήσεις. Και Quick Shifter δεν έχει το απλό. Μόνο και μόνο για τις αναρτήσεις. Δηλαδή, αν κάποιος θέλει να πάρει V2 και είναι να μας έχω βρει μια V2 απλή, μια V2S. Πρέπει να πάρει την S. Οι αναρτήσεις είναι απίστευτες. Δηλαδή, το ρυθμίζεις, η κάθε ανάρτηση έχει. Είναι ανεξάρτητη η ρύθμιση μπροστά με πίσω. Στα 4 προγράμματα μπορείς να πας να το ρυθμίσεις εσύ όπως θέλεις. Τα προγράμματα λέγονται Enduro, Urban, Touring και Sport. Αλλά άμα θες μπορείς να πας στο Sport και να κάνεις το πρόγραμμα. Κάνεις ό,τι θες. Απλά δεν μπορείς να αλλάξεις το όνομα. Και έχει κάθε ανάρτηση ξεχωριστά. Έχει 5 ρυθμίσεις από τέρμα μαλακό μέχρι τέρμα σκληρό στην απόσβεση επαναφοράς και συμπίεσης. Και έχει και σε σύνολο έχει προφόρτιση το ελαττήριο σε 24 θέσεις.
και έχει προφόρτιση διαφορετική για κάθε mode του κινητήρα, Touring, Urban, Sport και Enduro, και για κάθε ένα από αυτά τα mode έχει μονό διπλό, μονό με βαλίτσες και διπλό με βαλίτσες. Έχει και μπορείς να τα ρυθμίσεις όλα αυτά ανεξάρτητα, να βάλεις την προφόρτιση που θέλεις. Και είναι φανταστικό. Θα πατάς ένα κουμπί εκεί πέρα, θα το δείξουμε μετά, και απλά αλλάζεις την προφόρτιση. Πλήρες παραμετροποιήσιμη και βλέπεις τεράστια διαφορά. Δηλαδή το βάζεις, εγώ το βάζω στο Urban μέσα στην πόλη, μόνο και μόνο για αυτό το λόγο, επειδή το έχω βάλει στο τέρμα μαλακό. Το Urban είναι βούτυρο, έτσι. Ναι, όταν είχα πρωτοπάρει τη μηχανή, έψαχνα λακκούβες να πέσω. Ήταν τόσο μαλακές ένα. Πέφτει τη λακκούβα και του κάνει ένα έτσι. Ναι, πάρα πολύ μαλακό. Ναι, λες και είσαι πάνω σε ένα καναπέ. Πάνω σε δύο ρόδες. Φανταστικό. Και μετά όσο το πας, το βάζεις στο σπορ που είναι στο τέρμα σκληρό, το έχω βάλει εγώ. Και δεν είναι στην περαμικρή λακκούβα, τη νιώθεις ότι δεν της αρέσει τη μηχανή. Δηλαδή, το σπορ πλέον εγώ θα το βάλω μόνο άμα πάμε καμιά βόλτα σε κανένα βουνίσιο κομμάτι που ξέρω ότι έχει καλό δρόμο ή στην πίστα. Και εθνική ίσως. Όχι, εθνική βάζω στο touring. Το touring το έχω βάλει στο νομίζω μεσαίο πίσω σκληρό μπροστά ή ήταν άποδο, κάτι τέτοιο θυμάμαι. Το έχω βάλει στο touring. Γενικά η μηχανή είναι φτιαγμένη για το touring, το πρόγραμμα είναι αυτό που της ταιριάζει περισσότερο για overall χρήση. Αλλά ναι, οι αναρτήσεις. Το top κομμάτι. Ανάρτηση ZAX και μπροστά και πίσω. Ημιηλεκτρονικές. ZAX, Ναι, με 170 χιλιοστά διαδρομή μπροστά και πίσω. Που σημαίνει ότι είναι αρκετή για να κάνεις και μια διέλευση, ρε παιδί μου. Δηλαδή δεν είναι να πάει να κάνεις trial στο βουνό και να ανεβαίνεις βράχια. Γενικά, ειδικά καλά, αν είναι πατημένος χωματόδρομος, δεν χαμπαριάζει. Είναι σαν έναν δρόμο. Αλλά ακόμα και ψιλοεντούρο να είναι, άμα δεν είναι πολύ σαθρό χαλίκι, μια χαρά πάει. Φρένα και ABS και τέτοια. Πώς πάμε? Λοιπόν, φρένα. Εγώ τα φρένα θεωρώ ότι είναι φανταστικά. Άγκυρες, έτσι. Άγκυρες. Δηλαδή πατάς τον μπροστά και φρενάρει, κοκαλώνει η μηχανή. Έχει πάρα πολύ δυνατό αρχικό δάγκωμα. Οπότε μέσα στην πόλη και σε χαλαρή βόλτα θέλει λίγο συνήθεια να συνηθίσει το χέρι σου για να μπορείς να φρενάρεις ομαλά. Γιατί άμα έχεις συνηθίσει να φρενάρεις με τη μία δυνατά, κοκαλώνει πολύ απότομα. Και ειδικά άμα έχεις και τις αναρτήσεις στο μαλακό, μου τρίζει πολύ η μηχανή. Δηλαδή πατάς το φρένο και οριακά κάνει τέτοιο. Αλλά όχι, άμα χρειαστείς φρένα, να φρενάρεις για να μην υπάρχει αύριο, τα φρένα σταματάνε τη μηχανή έτσι όπως πρέπει. Και το πίσω το φρένο είναι πολύ δυνατό, ίσως πιο δυνατό από ό,τι θα έπρεπε. Δηλαδή, άμα θες να κάνεις συνδυαστικό φρενάρισμα, το πίσω φρένο κοκαλώνει, πιάνει το ABS πίσω για πλάκα. Επειδή έχει πολύ δυνατό φρένο πίσω. Δαγκώνει αρκετά απότομα. Δαγκώνει αρκετά απότομα. Ενώ τον μπροστά, να σου πω, στα 2,5 χρόνια τώρα, εντάξει, δεν έχει χρειαστεί να κάνω και πολλά μεγάλα. Τον μπροστά το ABS μου έχει πιάσει μία φορά, δύο, κάτι τέτοιο. Δηλαδή, γιατί δεν χρειάζεται, έχει τόσο καλά φρένα που δεν χρειάζεται να το φρενάρει στο όριο για να σταματήσει. Cornering ABS, Cornering ABS έχει, ναι, τα πάντα όλα. Το ABS απενεργοποιείται πλήρως μόνο στο πίσω. Στο πρόγραμμα Enduro και που πάλι μπορείς να το παραμετροποιήσεις. Έχει 3 επίπεδα το ABS. Το τρίτο είναι που είναι full cornering και μπροστά και πίσω. Το δεύτερο επίπεδο νομίζω είναι και πάλι full cornering, απλά σου δίνει περισσότερο περιθώριο μέχρι να μπλοκάρει. Και το level 1 είναι ότι πίσω δεν έχει καθόλου ABS και έχει μόνο μπροστά και δεν έχει cornering προφανώς. Και σου αφήνει στο μπροστά ένα πολύ ελαφρύ, μην τυχόν και γίνει κάτι, δεν ξέρω τώρα τι. Αλλά πολύ καλά τα φρένα. Δεν ξέρω, εσύ που έχεις οδηγήσει και Super Sport και τέτοια, δεν ξέρω πώς συγκρίνεται. Αλλά σε σχέση με ένα παλιό GS και με κάτι άλλο που έχω οδηγήσει, έχει πολύ καλύτερα φρένα. Ναι, σίγουρα. Έχω να σου πω ότι έχει αντίστοιχα φρένα, λίγο καλύτερα φρένα από το προηγούμενο το Multistrada που είχα. Γιατί και το Multistrada το 1000 είχε πολύ καλά φρένα. Πατούσε τη μανέτα και δάγκωνε με τη μία. Ναι. Είχε ABS και εκείνο? Όχι, δεν είχε. Δεν είχε εκείνο? Δεν είχε ABS. Εγώ με τα φρένα προσπαθούσα πάρα πολύ στην αρχή να κάνω έντο. Ναι. Με την προηγούμενη το έκανα για να βρω το όριο του φρένου. Ναι. Τελικά τα έχω καταφέρει και με αυτή. Τα έχω καταφέρει και με αυτή. Πρέπει να το πας στο ABS στο τέρμα κάτω, αλλιώς δεν σε αφήνει με τίποτα να τη σηκώσεις στο έντο, γιατί πιάνει με τη μία το ABS. Γιατί νομίζω έχει και αισθητήρα, άμα είναι στο 3 το ABS, με το που νιώσει ότι ο πίσω τροχός πάει να σηκωθεί, κόβει το ABS. Έτσι. Σου κόβει πέδηση. Αλλά ναι, εγώ γενικότερα θεωρώ ότι το ABS είναι καλό χρυσό, αλλά καλό είναι να ξέρεις να φρενάρεις το όριο μέχρι ακριβώς πριν φτάσει το ABS. Ναι. Για να μπορείς να την πηγαίνεις έτσι. Και σε κατάσταση πανικού, καλό είναι το ABS να το πατήσεις, να υπάρχει. Βέβαια, ναι. Για ώρα ανάγκης, εγώ πιστεύω ότι είναι χρειάζεται τουλάχιστον ένα ABS.
Μίνιμουμ πρέπει να το έχει. Πρέπει να έχει ABS, ναι. Απλά δεν πρέπει να βασίζεσαι εκεί. Για να μην νομίζει τώρα, όταν πηγαίνει γρήγορα με μηχανή, είσαι λίγο πιο συγκεντρωμένος. Όταν είσαι χαλαρός. Στην πόλη, ναι. Στην πόλη, δεν ξέρω, κάπου θα είσαι χαλαρός και θα την πατήσει. Ναι, και εμένα εκεί μου είχε τύχει. Κάτι είχε τύχει. Κάπου οδηγούσα μέσα στην πόλη. Κάποιο μεταχτεί στον δρόμο και κάτι κοιτάω στο κοντέρ να δω και ξαναβγαίνει τον μπροστά μου και ο καλό μπροστά μου. Και έκανα ένα έτσι. Εκεί με γλίτωσε, ναι. Έχει έλεγχο. Wheel control. Έχει wheel control, το οποίο στο σπόρο απενεργοποιείται, κάτι τέτοιο. Ναι. Εγώ το θεωρώ πολύ καλό αυτό. Δηλαδή δίνεις όσο πάει. Είναι καλό, ναι. Βέβαια, εμένα μου έχει σηκωθεί. Εντάξει, μπορεί η μοτοσυκλέτα. Μπορεί να σου επιτρέπει λίγο. Έτσι. Σου επιτρέπει λίγο, δηλαδή. Εντάξει, εγώ δεν ξέρω να κάνω σούζα. Να μου πει πήγε να κάνω σούζα, δεν ξέρω. Καλύτερα. Αλλά έχει τύχει σε φανάρι να θέλω να το παίξω λίγο γρήγορο και από φανάρι σε φανάρι να ανοίξω και τη νιώθει, σηκώνεται λίγο μπροστά την ρόδα. Αλλά λίγο τώρα. Δεν έχει τύχει να μου σηκωθεί πολύ η μοτοσυκλέτα. Ναι, σου επιτρέπει λίγο ίσω. Σου επιτρέπει να σου αφήνει λίγο τράτο. Μια και λέμε για φρένα και ηλεκτρονικά. Ναι. Το φανταστικό πράγμα που έχει η μοτοσυκλέτα είναι, όπως λέγεται, Ducati Hill Control, νομίζω το λέει. Ναι. Τι κάνεις, σταματάς τη μοτοσυκλέτα και είσαι σε δρόμο που έχει κλείσει. Σου πατάει πρώτο πίσω το φρένο. Πατάς το φρένο πολύ, είτε το μπροστά είτε το πίσω, αν πατήσεις πολύ τη μανέτα, πιάνει μόνο το φρένο. Έλα, το πίσω φρένο. Και η μοτοσυκλέτα είναι εκεί κοκαλωμένη. Και αφήνεις τα χέρια και δεν κουνιέται. Και ξεκινάς όμορφα. Και μετά από 30 δευτερόλεπτα νομίζω αρχίζει να πενεργοποιείται και σου αναβοσβήνει για να σου δείξει ότι τώρα θα πενεργοποιηθεί. Ναι. Και άμα κουμπώσεις πρώτη και άμα έχει ταχύτητα και πατήσεις λίγο γκάζι, απενεργοποιείται αυτόματα. Απενεργοποιείται και ξεκινάς. Και είναι φανταστικό το πώς το έχουν φτιάξει. Γιατί εντάξει, αυτό το έχουν και άλλες μοτοσυκλέτες. Το οποίο είναι πολύ βολικό σύστημα. Αλλά αυτό που έχει κάνει η Ducati, που από ό,τι έχω ακούσει από άλλες μοτοσυκλέτες δεν το έχουν, είναι ότι δεν είναι καθόλου παρεμβατικό όταν ξεκινάς. Δηλαδή είναι σταματημένη και πατάς τον γκάζι και αφήνει όπως πρέπει να αφήσει για να ξεκινήσεις. Κοίτα, εγώ πλέον έχω αρχίσει να το χρησιμοποιώ υπερβολικά πολύ. Δηλαδή. Ναι, προφανώς και για την άνεσή σου όμως. Είναι για την άνεσή μου, ναι. Δηλαδή σταματάω στο φανάρι και επειδή βαριέμαι τώρα να ασχοληθώ, απλά πατάω το φρένο και τα αφήνω. Έχεις αλλάξει ελαστικά εσύ τώρα. Πριν πόσο καιρό? Εγώ έχω αλλάξει ελαστικά. Αυτό είναι το τρίτο σετ ελαστικών που έχω πάνω. Τα μαμίσια τα λάστιχα, τα Scorpion Trail τα δύο είχε. Καλά. Τα Pirelli, φανταστικά λάστιχα. Έχεις βάλει τα ίδια? Όχι, δεν έχω βάλει τα ίδια, έχω βάλει αντίστοιχα. Ναι. Ήταν φανταστικά για τα λάστιχα. Κρατούσε πάρα πολύ, τις ταιριάζουν πάρα πολύ και τις μοτοσυκλέτας. Τα συγκεκριμένα λάστιχα. Μου είχαν βγάλει 12.000 χιλιόμετρα. Καλά. Βέβαια είχαν τετραγωνίσει πολύ. Είχε και άλλο πάτημα και είχε από θέμα πέλματος. Είχε πολύ τράτο ακόμα. Αλλά εγώ τα άλλαξα γιατί είχαν τετραγωνίσει πάρα πολύ και ήθελα να βάλω άλλα. Έβαλα τα Dunlop, τα Mutant που είναι λίγο πιο χωμάτινα. Ναι. Τα οποία όντως κάνα 2 φορές που μπήκα χώμα, γιατί λες και μπαίνω χώμα για κάνω ντούρα. Ναι. Τέλος πάντων. Κάνα 2 φορές που μπήκα χώμα, όντως ήταν πολύ καλύτερο το κράτημα. Αλλά χάνανε, δηλαδή στο στεγνό και στο βρεγμένο, χάνανε σχέση με τα μαμίσια. Ναι. Ψιλογλιστρούσαν, ένιωθες. Δεν είναι ότι δεν ένιωθες σίγουρος για τη μηχανή, αλλά δεν είναι το ίδιο με τα μαμίσια. Ναι. Και τώρα τις έχω βάλει πάνω τα Metzeler, τα Endurance Next 2. Sport Touring λάστιχο πάλι, αντίστοιχο με τα Trail 2 της. Αντίστοιχα καλά. Τα αντίστοιχα της Metzeler, γιατί δεν βρήκα τα Pirelli. Δεν τα είχε τιμοπαράδοτα. Και έβαλα αυτά, πολύ καλό λάστιχο. Τιμή ελαστικών? Τιμή ελαστικών, αυτά τα πήρα 340. Όχι κάτι τρομερό. Όχι κάτι τρομερό. Για μηχανή, δηλαδή. Είναι τα Sport Touring λάστιχα αυτά, γύρω στα 3 με 350. Ναι. Θεωρώ ότι τα Pirelli, τα Scorpion Trail και τα 2 και τα 3 που έχουν βγει πλέον είναι ό,τι καλύτερο για αυτή τη μοτοσυκλέτα. Τώρα, άμα θέλεις να πηγαίνεις μόνο στις στροφές και μόνο στην πίστα, βάλε και τα πιο σπορ. Τα Angel, ξέρω εγώ, ή ποια άλλα είναι, τα Corsa. Αλλά ναι, τα Scorpion Trail είναι ό,τι καλύτερο. Για τα φώτα της μοτοσυκλέτας. Έχει τα καλύτερα φώτα σε όχημα γενικότερα που έχω οδηγήσει. Με ξαφνιάζει τώρα γιατί δεν του πολύ φαίνεται ότι θα έχει καλά φώτα αυτή η μηχανή. Δεν ξέρω. Τα έχουν κάνει λίγο τα καινούργια. Δεν μπορώ να στο περιγράψω πόσο καλά είναι τα φώτα της. Ναι. Δηλαδή είναι LED, κάνουν τη νύχτα μέρα. Πραγματικά. Δηλαδή βάζεις τη μεγάλη σκάλα. Και ξημερώνει. Και ξημερώνει πραγματικά. Είναι. Η κανονική σκάλα είναι κανονικά, είναι το τρίγωνο μπροστά που σου δείχνει και βάζεις τα μεγάλα και είναι λες και σου κάνει ένα τούνελ μπροστά σου φωτισμένο. Ναι. Φανταστικό. Έχει και cornering lights. Δηλαδή με το που πλαγιάζεις, ανάβει στις 45 μοίρες, σου φωτίζει λίγο το δρόμο. Το οποίο. Βοηθάει πολύ. Το οποίο, εάν πας σε δρόμο που έχει στροφές και δεν έχει φωτισμό,
κάνει μεγάλη δουλειά. Γιατί συνήθως το βράδυ πλαγιάζεις και ελπίζεις ότι στο σκοτάδι εκεί έχει δρόμο. Ναι, μπράβο, ναι. Τώρα βλέπεις αν έχει δρόμο ή όχι. Το σιγουρεύεις. Το σιγουρεύεις, ναι. Είναι πάρα πολύ χρήσιμα τα corner lights. Πάντως, ναι, τα φώτα είναι καλά χρυσά, αλλά έχει το αρνητικό ότι δεν έχει μικρορύθμιση ύψους. Δηλαδή, τουλάχιστον η προηγούμενη μοτοσυκλέτα, η 1000 DS. Περίμενε, δεν έχει και μια βίδα από πίσω κάτι να. Έχει μια βίδα από κάτω. Έχει μια βίδα εδώ από κάτω, βγάζει ένα πλαστικό και έχει μια βίδα που ρυθμίζει το ύψος. Ναι. Το θέμα τι είναι. Ποιο είναι, ότι η προηγούμενη Multistrada 1000 είχε πάλι αυτή τη βίδα και σου είχε στο κοντέρ, 20 ετίας μηχανή τώρα, σου είχε στο κοντέρ ρύθμιση 3 σκάλες, να σου κάνει μικρορύθμιση μέσα από προβολέα. Α, σε περίπτωση που βάζει και διπλό άτομο, ας πούμε, και αλλάξει λίγο η πίεση. Εδώ αυτό δεν το έχει. Σου λέει, αφού θα αλλάξει την προφόρτιση, θα ισορροπήσει με τα μορφή. Αλλά και πάλι θες μια μικρορύθμιση. Δηλαδή, έχει τύχει με διπλό και φορτωμένο σκάργα να είναι η προβολή στο Θεό. Και να πρέπει να κάθομαι εγώ στο ταξίδι να λύνω πλαστικά για να φτιάξω τη βίδα. Για να το ρυθμίσει. Ναι. Δηλαδή, αυτό είναι αρνητικό που δεν έχει. Θα έπρεπε να έχει 2 σκάλες τουλάχιστον. Να μην σου έχει ένα high-low. Μέχρι και ο καθρέφτης του αυτοκινήτου έχει ένα κλικ-κλικ για να μας στραβώνουν τα φώτα πίσω. Ναι. Θα έπρεπε να έχει κάτι εκεί. Να σου πω, φλάς τώρα που παρατηρώ εδώ πέρα έχει μωρό στις χούφτες. Φλάς έχει στις χούφτες μπροστά και πίσω εκεί που είναι. Ναι, δεν έχει αλλού. Δηλαδή τώρα, άμα σου πέσει τώρα κάτω αυτή τη μηχανή, πόσα λεφτά θες να τη σηκώσεις από κάτω. Δηλαδή, αν σου πάσει αυτή η χούφτα, πόσο μπορεί να έχει. Η χούφτα, επειδή το κοίταξα πρόσφατα, μου έχει φύγει μια βίδα. Ναι. Όλη η χούφτα έχει κάνα κατοστάρι. Δεν έχει πολύ. Για Ducati είναι πολύ. Γιατί είναι σε 3 κομμάτια. Για Ducati πολύ καλά είναι. Το πάνω κομμάτι αυτό εδώ που είναι ένα πλαστικό και μόνο έχει 15 ευρώ. Εγώ περίμενα ότι μόνο και χωριστά. Ναι, μόνο και μόνο που είναι Ducati θα έχει 50 ευρώ. Γιατί ναι. Όχι, έχει 15-20 ευρώ έχει το πάνω κομμάτι. Κάνα 60-70 έχει το flash. Και κάνα 30 έχει το από κάτω που πιάνει και εδώ στο αντίβαρο και όλα αυτά. Οπότε γι' αυτό σου λέω 100 ευρώ για Ducati. Όλη χούφτα είναι χαρούμενο. Αλλά ναι, για τα φώτα αυτά, τα flash έχει αυτόματα flash. Φανταστικό. Ανάβεις flash, πλαγιάζεις, με το που σηκώνεις και μετά σβήνει. Αφοβερό αυτό. Το οποίο μπορείς να το πενεργοποιήσεις άμα θέλεις. Ναι. Αλλά εμένα με έχει σώσει. Εγώ πλέον τώρα που κυκλοφορώ και με ένα αξιόπιστο, δηλαδή. Αξιόπιστο πολύ. Ναι, πολύ αξιόπιστο. Πολύ αξιόπιστο. Το μόνο που μπορεί να μην σου σβήσει είναι ότι άμα είσαι στην εθνική και αλλάξει λωρίδα απλά. Κοιτάξτε, μπορεί να καταλαβαίνει. Εντάξει, σβήσει το μόνο σου, ρε παιδί. Δεν είναι. Και από φώτα τι άλλο και το πίσω φως. Είπες και emergency light. Έχει emergency light, ναι. Δηλαδή, άμα φρενάρεις πολύ απότομα. Το πίσω φως φρένου αναβοσβήνει. Δεν ανάβει απλά. Οπότε να βλέπει από πίσω κάτι γίνεται. Πετάχτε μια γάτα μπροστά σου, ξέρω. Ναι, μπράβο. Ή μπορεί άλλες μηχανές νομίζω σε κάτι τέτοια ανάβουν και τα αλάρμ. Σε αυτή δεν έχει αλάρμ, έχει απλά αναβοσβήνει το φως του φρένου. Από θέμα ηλεκτρονικών. Η μηχανή η μοτοσυκλέτα είναι γεμάτη με ηλεκτρονικά. Κάποια είναι και άχρηστα. Λοιπόν, και αυτό που είπαμε έχει 4 riding modes. Enduro, Urban, Sport και Touring. Τα οποία είναι πλήρως παραμετροποιήσιμα και από θέμα κινητήρα και από θέμα μαλακότητας της ανάρτησης και προφόρτισης του ελαττηρίου. Έχει 4 διαφορετικά συστήματα προφόρτισης, δηλαδή μονό με βαλίτσες, διπλό με βαλίτσες. Έχει quick shifter. Έχει traction control, το οποίο ρυθμίζεται και αυτό σε κάθε πρόγραμμα ανεξάρτητα 9 σταδίων. 9 σταδίων. Έχει 9 επίπεδα το traction control από off και 8 ανοιχτό. Εγώ σκέψου το έχω στο Sport, το έχω στο 3. Στο Urban που το έχω στο 7 νομίζω, γιατί το Urban το χρησιμοποιώ και μες στην πόλη και στην βροχή. Στο Urban πιάνει. Ναι, στο οποίο μπορεί να επέμβει. Στο Touring που το έχω στο 5 θα έχει πιάσει 2 φορές. Στο Sport δεν έχει πιάσει ποτέ. Ναι. Δεν την πάω και στα όρια, αλλά τέλος πάντων. Τι άλλο έχει από ηλεκτρονικά. Έχει cornering lights, έχει cornering ABS. Έχει κόρνα. Έχει κόρνα. Έχει κόρνα. Έχει cruise control προφανώς. Και η μηχανή είναι keyless. Δηλαδή έχει το κλειδάκι στην τσέπη, ανεβαίνει πάνω, πατάς το κουμπί, παίρνει μπροστά. Ωραία. Το οποίο όμως είναι. Τι να σου πω. Δεν είναι και πολύ keyless. Το έβαλε για να πούμε ότι βάλαμε. Δηλαδή η μηχανή, η Ducati έφτιαξε αυτή τη μοτοσυκλέτα keyless για να λέει ότι την έκανε keyless. Ναι, okay. Γιατί το κλειδί ανοίγει αυτόματα μόνο τον κινητήρα, τίποτα άλλο. Για να βάλεις βενζίνη πρέπει να βγάλεις το κλειδί με την τσέπη να βάλεις τέτοιο. Για να ανοίξεις τις βαλίτσες πρέπει να βγάλεις το κλειδί να ανοίξεις τις βαλίτσες. Δηλαδή ή κάτω keyless όλο. Ή μην κάνεις τίποτα. Επίσης το καλοκαίρι, εάν οδηγείς με σορτσάκι, που εμείς δεν οδηγούμε ποτέ με σορτσάκι, πάντα με πλήρη εξοπλισμό, οπότε έχουμε τσέπες. Αλλά αν φοράς κάτι στο οποίο δεν έχεις τσέπες δεν μπορείς να δεις που να βάλεις το κλειδί. Γιατί δεν έχεις τέτοιο να βάλεις το κλειδί και να μένει. Καταλαβες. Ούτε ένα θικάκι κάτι, τίποτα. Δεν έχει τίποτα. Όλα αυτά τα έχω βάλει έξω, θα τα πούμε μετά για τον εξοπλισμό. Ναι. Αλλά το keyless είναι μια παπάντζα και μισή. Αντίστοιχα τα άλλα σε άλλες εταιρείες, Honda, Yamaha κτλ. Έχουν πραγματικό keyless. Δηλαδή, από όσο ξέρω. Κοίταξε να σου πω. Να μην την αδικήσουμε δηλαδή. Δεν ξέρω. Ναι.
Το μόνο άλλο που έχω δει είναι ένα Honda σκουτεράκι που είχε ένας φίλος μου, το οποίο είναι όντως πραγματικό keyless. Ναι, ανοίγουν τα πάντα χωρίς κλειδί. Και ανοίγει και σε χωρίς κλειδί. Ναι. Εδώ πέρα τώρα είναι keyless μόνο απλά για να πατήσεις το κουμπί, αντί να κάνεις έτσι το κλειδί και να σου ανοίξει το κοντέρ. Απλά πατάς το κουμπί χωρίς να γυρίσει κλειδί. Άσχετο τώρα, πόσο εύκολο είναι να κλέψει κάποιος τώρα μια μηχανή? Δεν είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο γιατί. Μήπως είναι πιο εύκολο όμως? Όχι, μόνο δεν θεωρώ ότι είναι εύκολο. Γιατί ξέρεις τι γίνεται. Έχει ένα κουμπί, βγάζει ένα πλαστικό και έχει ένα κουμπί. Οπότε αν έχει ξεχάσει το κλειδί σου κάπου, πατάς το κουμπί αυτό και σου ζητάει PIN. Και βάζεις ένα PIN και παίρνει μπροστά ο κινητήρας. Αν τώρα εσύ έχεις πάρει τη μοτοσυκλέτα και δεν έχεις αλλάξει το PIN και το έχεις αφήσει 0-0-0-0 και σου την κλέψουνε, δεν φταίει η Ducati, φταίει εσύ που δεν αλλάξει το PIN. Δηλαδή διάβασε το manual και άλλαξε το PIN, δεν είναι κάτι. Αλλά ναι, keyless, για να φανταστείς, η μηχανή είναι keyless, έχει τάπα η Ducati Reservoir που συνεργάζεται με το keyless για να ανοίγει αυτόματα, αλλά είναι έξτρα, 350 ευρώ. Όχι ρε φίλε, εντάξει. Καταλαβαίνεις. Νομίζω, δεν είμαι σίγουρος αν έχει keyless για τις βαλίτσες. Αλλά για την τάπα έχει σίγουρα. Σκέψου πόσο θα κάνουν οι βαλίτσες με keyless. Τώρα, άμα κάνει 350 ευρώ τάπα. Δηλαδή η τάπα θα έπρεπε να είναι μαζί, αφού είναι keyless η μοτοσυκλέτα. Ναι. Γιατί δεν είναι keyless, είναι για να είχαμε να λέγαμε. Για πες μας εξοπλισμό. Λοιπόν, από εξοπλισμό. Αυτά τα έχεις αγοράσει καινούρια? Ναι, όλα αυτά τα έχω αγοράσει καινούρια. Από εξοπλισμό, αυτά είναι τα κακά της Ducati. Δηλαδή. Τόσα λεφτά μηχανή. Και δεν έχει τίποτα. Η μηχανή οριακά έρχεται με ρόδες. Το κεντρικό stand είναι έξτρα. Η μηχανή από μόνη της έχει μόνο πλαϊνό. Έξτρα το κεντρικό stand είναι έξτρα. 250 ευρώ. Έλα ρε φίλε. Το βαλιτσάκι, το tank bag το μικρό αυτό που κουμπώνει πάνω στο ντεπόζιτο είναι έξτρα. Ναι. Βασικά όλα έξτρα είναι. Όλα έξτρα, είναι αυτό. Ναι. Οι βαλίτσες είναι έξτρα. Η κεντρική είναι έξτρα. Σέλα, εγώ έχω βάλει την ψηλή τη σέλα, η οποία και αυτή είναι έξτρα. Και το κακό είναι ότι δεν μπορείς να τους πεις θέλω να την παραγγείλω με την ψηλή σέλα. Δεν ξέρω αν το αλλάξει το καινούργιο μοντέλο αυτό. Σου λέει η μηχανή έρχεται έτσι όπως έρχεται. Και πλήρωσε για να πάρεις και τη γρήγορη. Πάρε έξτρα. Ωραία, τιμή από βαλίτσες πίσω. Οι βαλίτσες, οι πλαϊνές έχουν 1.200 ευρώ, 1.100, κάτι τέτοιο. Μόνο πλαϊνές χωρίς την πίσω. Μόνο πλαϊνές χωρίς την πίσω. Ναι. Αλλά το καλό που κάνει η Ducati όταν αγοράζει καινούργια μοτοσυκλέτα είναι ότι σου κάνει έκπτωση και έρχονται σε normal τιμή. Δηλαδή, εγώ θα πήρα 8-8,50. Καλά, και σε ποια περίπτωση την πληρώνει άλλο 1.200 δηλαδή? Ποτέ. Άμα κάποιο πάρει μεταχειρισμένη και μεταχειρισμένη μηχανή και βαλίτσες, δεν πιάνει το ότι έχει Ducati δηλαδή. Δεν πιάνει το ότι έχει Ducati, όχι. Ναι, η βαλίτσα κεντρική πίσω, εγώ την πήρα μεταχειρισμένη, δεν ξέρω πόσο έχει καινούρια. Πάντως... Αλλά η βαλίτσα πίσω χωράει 2 full face κράνη. Είναι αρκετά μεγάλη. 48 λίτρα, ναι. Είναι αρκετά μεγάλη. Είναι 48 λίτρα. Οι πλαϊνές βλέπω είναι λίγο πιο μικρές από ό,τι συνήθως. Οι πλαϊνές είναι, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς, νομίζω είναι 25 η από εδώ και 18 η από εκεί γιατί είναι εξάρτηση στη μέση. Ναι. Και ειδικά τις πλαϊνές δεν τις καταλαβαίνεις στον δρόμο. Δηλαδή, αν έχεις κούνημα 0. Ναι, αν έχεις μόνο πλαϊνές η μηχανή δεν κουνάει. Με την πίσω κουνάει, κάτι θα κουνάει πίσω. Με την πίσω κουνάει όταν είναι πάρα πολύ φορτωμένη. Γιατί άμα είναι πολύ ψηλά το βάρος, με το παραμικρό ταράσσεται. Δηλαδή... Από θέμα αεροδυναμικής όμως έχεις παρατηρήσει κανένα κουνήμα, δηλαδή 170-180 να πατήσεις. Όχι. Βλέπεις κάτι, όχι. Άμα είναι άδεια, όχι. Εγώ έχω παρατηρήσει κούνημα στη μοτοσυκλέτα μόνο έχει πάρα πολύ βάρος. Που είναι λογικό, που κάνεις λίγο στρίψη με αυτά και αρχίζει και κουνάει. Αλλά ούτως ή άλλως όταν έχω και τις 3 βαλίτσες πάνω και φορτωμένες δεν πάω ποτέ πάνω με 170. Μα και αυτός είναι ο λόγος νομίζω που βάζουν όριο στο βάρος πίσω. Ναι, σου λέει μέχρι 180 πας. Εγώ δεν πάω ποτέ πάνω από 170 όταν είναι φορτωμένες οι βαλίτσες. Ναι. Τελική πόσο έχει? Τελική γιατί μας λένε πιάσει 170-180, αλλά πες μας γιατί τελική. Τα πιάνει τα 190 με το ζόρι. Η τελική είναι 2,20. Εγώ έχω πιάσει μέχρι 2,20 κάτι, 2,21. Κοντερίσια. Καλά είναι. Κοντερίσια και παίζει να έχει και 500 στροφές ακόμα το στροφόμετρο. Παίζει δηλαδή η τελική της η πραγματική να είναι 2. Η τελική της η κοντερίσια να είναι 2,30. Ναι. Η τελική 2,20. Η πραγματική τελική να είναι 2,20. Με βαλίτσες ίσχετος. Το έχεις πατήσει, θυμάσαι? Με την κεντρική μόνο. Μόνο με κεντρική. Με την κεντρική με τις πλαϊνές, όχι, δεν έχω πάει. Στα 200 πώς τη βλέπεις τη μηχανή σταθερότητα? Μια χαρά. Άμα δεν είναι πολύ φορτό, δεν έχει πολύ βάρος. Είναι ok. Δεν χαμπαριάζει. Δεν χαμπαριάζει. Ναι, λοιπόν, ο εξοπλισμός είναι, εντάξει, τουλάχιστον είναι ακριβώς, είναι έξτρα, αλλά τουλάχιστον είναι Ducati, ρε παιδί μου, είναι εύκολο. Δηλαδή, οι βαλίτσες τις ξεκλειδώνεις και απλά κουμπώνουν έτσι πάνω. Δεν έχει ούτε βάσεις, ούτε μαλακίες.
Το μόνο που χρειάζεται να βάλεις. Έχει τις εδώ. Ναι, έχει τις εσοχές εδώ που μπαίνουν στο υποπλαίσιο και πιάνει. Το μόνο έξτρα που χρειάζεται είναι αυτό εδώ το κομματάκι. Που είναι μια μικρή βασούλα, τη βιδώνει με 2 βίδες. Το οποίο πάει μαζί με τις βαλίτσες. Ναι, έτσι. και έχει το λάστιχο αυτό και κουμπώνει η βαλίτσα έτσι. Εγώ αυτό που κάνω όταν δεν έχω τις βαλίτσες πάνω, βγάζω και το λάστιχο. Μην τυχόν και φύγει και το χάσουμε ή οτιδήποτε. Αλλά αυτό. Και οι βαλίτσες κουμπώνουν πάρα πολύ άνετα. Αυτό ήταν φανταστικό. Το ότι δεν έχει τη σιδεριά την κλασική που βάζουν. Είναι τεράστιο. Είναι πάρα πολύ μεγάλα του. Γιατί εγώ στην προηγούμενη που είχα πλαϊνές, είχα σαμάρια, βαριόμουν κάθε φορά να βάζω τις σιδεριές, οπότε δεν τα χρησιμοποιήσω ποτέ. Ναι. Και είχα μόνο την πίσω. Το ίδιο και πίσω ξεκουμπώνει, το ίδιο και από εκεί. Το κακό με την από εδώ βαλίτσα είναι όπως βλέπεις ότι περνάει η εξάτμιση που δεν σε αρέσει καθόλου, η φρυγανιά. Ρε Ντουκάτι. Τι φρυγανιά είναι αυτή που βάλετε εδώ πέρα, ρε παιδιά. Τι φρυγανιά. Κάτσε να βγάλουμε και αυτή να τη δείξεις. Ορίστε. Κοίτα, όταν τη βλέπεις από μακριά αυτή την εξάτμιση, δεν φαίνεται άσχημη. Όταν πας και να την κοιτάξεις από εδώ. Ρε φίλε, φρυγανιά τελείως. Τι να σου πω. Δεν μ' αρέσει το. Δεν μ' αρέσει. Εγώ αυτό που λέω για την εξάτμιση. Οκ, εντάξει. Είναι ότι θα έπρεπε. Είναι ρε παιδί μου ότι. Πώς η 1260 έχει μια εξάτμιση στο ίδιο στυλ ακριβώς και είναι απλά διπλή. Δεν μπορούσαν να την κάνουν έστω και καλά διπλή. Να κάνουν εδώ μια χαρακιά στη μέση να δείχνει σαν διπλή εξάτμιση, δεν ξέρω. Απλά για τον αισθητικό κομμάτι. Αλλιώς, εντάξει, δεν είναι και η πιο όμορφη εξάτμιση του κόσμου. Θα συμφωνήσω. Λοιπόν, τώρα, τι άλλο. Η Ducati, τουλάχιστον η βαλίτσα που είναι Ducati, έχει και μαξιλαράκι εδώ που γράφει Ducati. Αν και βέβαια προφανώς αυτή είναι GV η βαλίτσα. Αν ανοίξω μέσα, από μέσα γράφει GV. Και απλά επειδή γράφει Ducati στην πουλάνε πιο πολύ. Γι' αυτό την πληρώνεις τόσο ακριβά. Γι' αυτό την πληρώνεις τόσο πολύ, ναι. Λοιπόν, τώρα εδώ το καλό είναι ότι εδώ σου βγάζει. Έλα εδώ. Εδώ σου βγάζει. Έτοιμο για να φορτίζεις. Έτοιμη πρίζα αναπτήρα. Και το αυθεντικό το tank bag παίρνει καλωδιάκι, έχει καλωδιάκι από εδώ και μέσα σου βγάζει πρίζα με 3 USB για να σε φορτίζεις. Αυτά τα έχει έτοιμα μαζί με το βαλιτσάκι. Ναι, αυτά είναι μαζί με το βαλιτσάκι. Βέβαια παρά είναι μικρό, έτσι. Εντάξει, είναι μικρό, αυτό είναι στο City Pack. Αυτό το βαλιτσάκι πόσο έχει. Αυτό να ξέρεις, εγώ το κοίταξα ακριβώς το ίδιο βαλιτσάκι με την τρύπα εδώ για να παίρνει καλώδιο. GV έχει 80 ευρώ. Εντάξει, ψέματα. 100 ευρώ. Το Ducati έχει 150 ευρώ, γιατί είναι Ducati. Ναι. Που είναι το ίδιο βαλιτσάκι με τις ουσίες. Απλά αντί να γράφει GV, γράφει Ducati. Ναι. Και επίσης το άλλο το κακό, παίρνεις αυτό. Ναι. Πες ότι, θέλω να πάρω tank bag και το βάζεις πάνω. Τα δοχιάκια εδώ των λαδιών, που είναι αυτά εδώ, κανονικά είναι μέσα από τους καθρέφτες. Είναι εδώ. Είναι σε αυτό ακριβώς το σημείο εδώ. Το έχεις αλλάξει θέση. Και αυτές εδώ οι βάσεις που είναι. Βρίσκουν πάνω στο βαλιτσάκι. Ναι, κανονικά όταν είναι εδώ, επειδή πιάνουν στον καθρέφτη από κάτω. Μπράβο, ναι. Όταν στρίβεις, βρίσκεις πάνω στο βαλιτσάκι. Ναι. Και είχα πάρει εγώ το tank bag, γιατί το πήρα από ιδιώτη μεταχειρισμένο. Ναι. Και δεν μπορούσα να στρίψω. Και πάω στην Ducati εκεί για το service, το 1000 χιλιόμετρους. Λέω έτσι και έτσι. Ναι, μου λέει, έχει ειδικές βάσεις. Έλα. Τις έχουμε, αυτές τις έχουμε. Πόσο έχουν, 35 ευρώ. Για 2 σιδεράκια, έτσι. Για 2 σιδεράκια εδώ. 2 σιδεράκια που πιάνουν εδώ στο τέτοιο και ένα από εδώ. 35 ευρώ. Ντουκατιά τώρα. Γιατί έτσι, πάρε να πληρώσει λεφτά. Για πες μας τώρα, όπως σε βλέπω τώρα, δεν ξέρω, αλλάζει θέση η ζελατίνα. Λοιπόν, ναι, η ζελατίνα εδώ, αυτό είναι άλλο πολύ καλό σύστημα. Χειροκίνητη, αλλά πάρα πολύ εύχρηστη. Ανεβοκατεβαίνεις, όποια θέση θες. Okay. Αυτή η ζελατίνα είναι. Περίμενε. Για κατέβασε λίγο θέση. Να δω κάτι. Αρκετά σταθερή, Σταθερή, ναι. Δεν έχω ακούσει ποτέ τριγμούς ή οτιδήποτε. Σε ποια θέση τη βάζεις? Εγώ την έχω τέρμα πάνω όταν βγω από την πόλη. Την έχω κάτω χαμηλά μόνο μέσα στην πόλη. Με το που βγω από την πόλη, την ανεβάζω τέρμα πάνω. Η ζελατίνα είναι η μαμίσια ζελατίνα που είναι 5 πόντους πιο κοντή και δεν έχει αυτό το χείλος εδώ, γιατί εδώ σηκώνεται λίγο έτσι. Ναι. Αυτή. Η μαμίσια είναι πιο flat. Δεν σε καλύπτει. Και είναι και πιο στενή. Η μαμίσια εμένα δεν με καλύπτει το ταξίδι. Δηλαδή με τη μαμίσια είχα μυγάκι, γιατί για μένα τα μυγάκια είναι το σημείο, το metric που κρίνει τη ζελατίνα. Πόσες μύγες θα μαζέψει το ταξίδι? Με τη μαμίσια ζελατίνα, τέρμα πάνω, είχα μυγάκια από το πηγούνι και πάνω. Δηλαδή όλη η ζελατίνα ήταν γεμάτη μυγάκια. Με αυτή είναι από τη μέση τη ζελατίνα του κράνους και πάνω τα μυγάκια. Οπότε μου έχει δώσει λίγο. Και αυτή, επειδή είναι πιο φαρδιά, πλέον μυγάκια έχω μόνο έξω στους ώμους. Ναι. Με την άλλη είχα από εδώ και πέρα. Ξέρω από μυγάκια. Έχω γίνει εξολοθρευτής. Ναι, έχει γίνει εξολοθρευτής. Ναι, γι' αυτό σου λέω. Αυτή είναι όντως. Και αυτή είναι η Ducatiscia, η Gran Turismo, κάπως έτσι λέγεται. Η οποία έχει. Έχει ένα 180. Κάπου εκεί.
Είναι normal τιμή όσο έχουν οι υπόλοιπες. Ναι. Λοιπόν, keyless μηχανή, έχεις το κλειδί εδώ. Εδώ είναι ο πομπός του keyless, οπότε άμα δεν σου πιάνει πρέπει να το βάλεις εδώ και να το κουνάς. Έχει τύχει κάτι να μου παρεμβάλλεται, κάτι να μην πιάνει καλά και να κάθομαι εγώ να κάνω έτσι για να πιάσει η μηχανή, για να πιάσει το κλειδί. Άρα με το που είναι το κλειδί εδώ, πατάς αυτό εδώ, ξεκινάει. Είναι σαν να γυρίσεις το κλειδί στη μίζα. Και μετά, άμα θες να βάλει μπροστά, μίζα. Μάλιστα. Και την κλείνεις. Και μετά με αυτό πάλι ξανακλίνεις. Σαν να κλείσεις το κλειδί. Και άμα θες να την κλειδώσεις, το κρατάς παρατεταμένα εντός 1 λεπτού από όταν την κλείνεις, νομίζω, και απλά κλειδώνει το τιμόνι. Κλείδωσε το τιμόνι. Τώρα κλείδωσε το τιμόνι. Και τώρα ξεκλείδωσε το τιμόνι. Τώρα το μενού της είναι πάρα πολύ. Είναι πολύ χρήσιμο και πολύ εύκολο να το μάθεις. Δηλαδή με αυτό εδώ το κουμπί μόνο, πάνω κάτω, μπαίνεις στο μενού. Μόνο άσπρο, έχει φοντό. Έχει και μαύρο. Το οποίο για βράδυ είναι καλύτερα. Ναι, μπορείς να το αλλάξεις μόνος σου ή μπορείς να το αφήσεις να το αλλάζει αυτόματα με βάση τον αισθητήρα που έχει του φωτός. Το μόνο κακό που έχει στο χειρισμό του μενού είναι ότι δεν έχει ένα κουμπί εδώ στους διακόπτες για να πηγαίνεις πίσω. Δηλαδή, άμα θέλεις εγώ να πάω, ας πούμε, στο riding mode και θέλω να μπω στο urban και θέλω να μπω στην εξάτμιση για να την αλλάξω, την μπροστά εξάτμιση για να αλλάξω τη ρύθμιση. Ναι. Άμα μετά θέλω να πάω πίσω-πίσω, πρέπει να πάω εδώ. Back. Πρέπει να τα πάρεις τα βήματα ένα πίσω. Να πάω ένα-ένα, back. Εντάξει, άμα βάλεις μπροστά και φύγεις, πάει αυτόματα στο ναι. Αλλά άμα θες να κάνεις μπρος πίσω στο μενού, είναι λίγο πέδεμα. Είναι το μοναδικό μειονέκτημα που έχω βρει για το μενού. Αλλιώς είναι πολύ εύκολο να πας μέσα και να τα βρεις. Ναι. Επίσης έχει το κοντέρ, άμα δούμε εδώ, τώρα είμαι στο touring. Το touring σου δείχνει εδώ το στροφόμετρο έτσι, την ώρα εδώ, χιλιόμετρα, ταχύτητα και όλα αυτά. Και εδώ πέρα τα διάφορα ηλεκτρονικά. Έχει διαφορετική εμφάνιση το κοντέρ ανάλογα το mode που είσαι. Για να αλλάξεις το mode που είσαι στη μοτοσυκλέτα, απλά πατάς εδώ παρατεταμένα το κουμπί. Και πας sport και διαλέγεις. Ναι. Άμα διαλέξω sport. Αυτό εύκολο. Δεν ξέρω αν ακούγεται. Ναι. Αλλάζει η ρύθμιση των αναρτήσεων με τη μία. Ναι. Και έχει αλλάξει το κοντέρ. Βλέπεις ότι το κοντέρ εδώ έχει κατέβει πιο κάτω για να σου δείχνει με πιο μεγάλο εύρος τις ψηλές στροφές. Ναι. Sport και τέτοια. Άμα θέλω να πάω στο urban, που είναι το τρίτο διαφορετικό που έχει, πας εδώ. Στο urban δεν έχει καθόλου στροφόμετρο. Σου έχει ένα τεράστιο ρολόι εδώ για να βλέπεις και τα χιλιόμετρα. Ναι. Σαν να είναι σκούτερ. Γι' αυτό σημαίνει σαν να είναι σκούτερ. Δεν σε απασχολεί τίποτα. Και στο enduro νομίζω έχει το ίδιο με το touring. Ναι, έχει το ίδιο και όπως βλέπεις στο enduro σου βγάζει και το traction control, σου βγάζει και το πίσω ABS και όλα αυτά. Μπορείς αυτό να το κάνεις, να διαλέξεις ποιο setup θέλεις για το κοντέρ και να μείνει μόνιμα. Να μην αλλάζει με τα προγράμματα. Ναι. Τώρα, επίσης, για να αλλάξεις την προφόρτιση του ελαττηρίου, πατάς το κάτω εδώ και σου εμφανίζει τις επιλογές. Rider. Πόσες είναι, αν έχεις επιβάτη, αν έχεις βαλίτσες πίσω. Και φτιάχνει μόνο του την προφόρτιση. Την οποία προφόρτιση και αυτή τη ρυθμίζεις, είπαμε, σε 24 στάδια. Αυτά. Πολύ εύκολο το μενού, πολύ εύχριστο. Βέβαια, άμα δεις εδώ, έχει φώτα γύρω από τους διακόπτες. Ναι, δεν τα βλέπω. Και εδώ δεν φαίνονται. Θα βάλουμε μια φωτογραφία από την λήψη. Αυτό είναι σαν το keyless. Το βάλανε απλά για να πούνε ότι το βάλανε. Δεν έχει καμία λογική. Ακόμα και τη νύχτα δεν το ξεχωρίζεις. Τη νύχτα, να σου πω, την πρώτη εβδομάδα που είχα τη μηχανή, το παρατηρούσα, οδηγούσα και έλεγα αχ, τι ωραία τα λαμπάκια εδώ και τέτοια. Μετά από ένα σημείο και μετά δεν σε νοιάζει απλά που υπάρχει. Δεν έχει καμία διαφορά. Η αλήθεια είναι ότι τις προάλλες που έγραψα, είχα την κάμερα και έγραφα νυχτερινό, γράφει ωραία στην κάμερα. Στην κάμερα φαίνεται ωραία. Αλλά χέστηκες. Θα προτιμούσα αντί για αυτά. Θα προτιμούσα αντί για αυτά να μου έχει μεταλλικά δοχεία ή δοχεία κλειστά για το λάδι. Που πρέπει να βάλεις κάλτσα από πάνω για να μην στα κάψει ο ήλιος. Καταλαβαίνεις. Δεν νομίζω να έχουν πρόβλημα αυτά τα πλαστικά με τον ήλιο. Έχουν. Ναι. Το άλλο που θέλω να πω εδώ στους διακόπτες, που είναι πολύ χρήσιμοι, είναι ότι ευτυχώς δεν προσπάθησαν να κάνουν κάποιο περίεργο πράγμα με το flash. Το flash είναι κανονικό, δεξιά, αριστερά, μέσα σβήνει. Πάλι καλά. Έτσι όπως πρέπει να είναι. Το κουμπί της κόρνας θέλει λίγο συνήθεια. Για να δω λίγο. Και έχει φανταστικό διακόπτη για τα μεγάλα φώτα. Είναι αυτός εδώ. Το κλασικό, άμα το πατήσεις μέσα σαν σκανδάλι, είναι το σινιάλο. Και άμα το κάνεις μπροστά, ανάβουν τα φώτα. Πρέπει να ανάβουν τα μεγάλα εκεί. Είναι τα μεγάλα αναμένα μόνιμα. Το κάνεις πίσω, τα μεγάλα σβήσανε. Πολύ ωραίο. Είναι πάρα πολύ βολικός. Και αυτός ο διακόπτης επίσης χρησιμοποιείται όταν μετράς χρόνο στην πίστα.
Γιατί έχει ρύθμιση η μοτοσυκλέτα που πατάς και μπορεί να της πεις να κάνει χρονομέτρηση. Και με το που πατάς αυτό ξεκινάει να μετράει το χρονόμετρο και το ξαναπατάς, τελειώνει ο γύρος και πάει στον επόμενο. Α, έλα. Ναι. Μάλιστα. Και το άλλο το καλό που έχει είναι ότι έχει διακόπτη έτοιμη αναμονή για προβολάκια, άμα τις βάλεις. Ναι. Και από εδώ έχει έτοιμη αναμονή για τα ευθερμενόμενα grip. Οπότε, άμα βάλεις έξτρα, δεν χρειάζεται να το γεμίσεις, να κάνεις καρνάβαλο με 15.000 διακόπτες. Τα έχει ήδη. Βέβαια, για να λειτουργήσουν αυτές οι αναμονές πρέπει να είναι τα αυθεντικά τα Ducati. Έτσι δεν μπορείς να βάλεις αυτά. Α, προφανώς, δεν πρέπει να τα πληρώσεις. Προφανώς. Ναι. Είναι τα Ducatίσια. Τα Ducatίσια, ναι. Τουλάχιστον τα θερμενόμενα grip της Ducati έχουν normal τιμή. Νομίζω έχουν 200 ευρώ, 220. Δεν έχουν 500. Το λες και normal, ναι. Τα προβολάκια τα Ducatίσια έχουν 350 ευρώ, 2 προβολάκια. Εντάξει. Κάτι τέτοια. Τώρα, το θέμα όσον αφορά την άνεση με το που κάθεσαι πάνω. Δεν ξέρω αν φαίνεται, μπαίνεις μέσα στη μοτοσυκλέτα. Ο χώρος εδώ στα πόδια είναι πάρα πολύ άνετος. Δηλαδή, εγώ που είμαι 90, δεν νιώθω, δεν ζορίζομαι με τα πόδια πώς είναι. Κουμπώνουν καλά στον τεπόζιτο. Αφού έβαλες όμως τη σέλα την πιο ψηλή, Αυτό είναι το μόνο θέμα. Ότι αν είσαι πάνω από 1,85 θεωρώ και πάνω από 100 κιλά, η σέλα η εργοστασιακή είναι πολύ χαμηλή και κουραστική. Δηλαδή, με την εργοστασιακή σέλα, μετά από 2 ώρες μου πονούσε ο κόλλος μου. Ναι. Έβαλα αυτή που είναι η Comfort, που είναι και καλά 2 πόντους πιο ψηλή και είναι μια χαρά. Δηλαδή μπορώ να οδηγήσω όλη μέρα. Και έχω βάλει και αυτό το δίχτυ. Το έξτρα που είναι δίχτυ και καλά, σαν παραπάνω, σου δίνει ένα παραπάνω πόντο και για λίγο πιο πολύ αερισμό και είναι μια χαρά. Τώρα, το κακό είναι ότι εδώ αυτό, στο πλαίσιο, για κάποιο λόγο ξεβάφει. Ξεβάφει στα πόδια. Δεν οδηγώ ποτέ με shorts, πάντα έχω παντελόνι μηχανής και στα παντελόνια δεν ξεβάφει τόσο πολύ. Αλλά για κάποιο λόγο. Τι ξεβάφει, δεν κατάλαβα. Αυτό εδώ το πλαστικό θα αφήνει μια μαυρίλα στο πόδι. Άντε ρε. Αν οδηγείς με shorts, που δεν οδηγείς ποτέ με shorts. Ναι. Πάντα με πλήρη εξοπλισμό. Αυτό. Τώρα, ο κινητήρας, αν είσαι μέσα στην πόλη, βγάζει ζέστη του χαμού. Το καλοκαίρι. Το χειμώνα είναι κομπλέ. Το καλοκαίρι στον καύσωνα δεν θες να πετύχεις φανάρι. Εγώ πετυχαίνω φανάρι το καλοκαίρι, σβήνω τη μηχανή. Τη σβήνω. Ναι, αλλά αυτό από ένα σημείο και μετά σε μεγάλο κυβισμό μηχανές το έχουν όλες. Ναι. Δηλαδή σκέψου ότι εάν το καλοκαίρι είσαι μέσα στην πόλη, αυτό εδώ το σίδερο πυρώνει από κάποια στιγμή και μετά. Δηλαδή δεν μπορείς να οδηγήσεις με ένα σορτσάκι. Αν κουμπίσεις πάνω θα πάθεις έγκαπα. Κατά τα άλλα, η θέση οδήγηση πάρα πολύ ωραία. Επίσης το Bear Breeze, το μαμίσιο είναι 5 πόντους πιο μικρό και δεν έχει το lip όπως είπαμε. Το Bear Breeze εδώ έχει το πολύ καλό ότι άμα το έχεις τέρμα πάνω, δεν έχει καθόλου στροβιλισμούς, δεν έχει buffeting που λένε. Δηλαδή αυτό που κάποιες φορές σου πιάνει το κράνος και αρχίζει και κοπανάει το κράνος. Δεν σε πιάνει εδώ. Και το έχω προσπαθήσει στην εθνική με 150. Αν είμαι και οδηγώ κανονικά, δεν σε πιάνει. Λίγο πίσω να κάνεις και ξεκινάει και κοπανάει το κράνος. Κάνει στροβιλισμό. Οπότε είναι πάρα πολύ καλά σίδερα. Κάνει ένα μικρό τούνελ, ας πούμε, μέσα. Ναι, κάνει, δεν ξέρω, περνάει καλά ο αέρας από πάνω και σε καλύπτει. Ναι. Κάνει πολύ καλή εδώ, γιατί άμα το σηκώσει και πάνω, ο στροβιλισμός τι είναι. Άμα το έχω τέρμα κάτω και πάω με χιλιόμετρα, έχει πολύ ψηλή πίεση εδώ, αέρας που περνάει από πάνω και από πίσω, επειδή δεν έχει αέρα, έχει χαμηλή πίεση. Οπότε προσπαθεί να καλύψει το κενό και δημιουργεί εδώ πέρα στρόβιλο. Ναι. Οπότε, άμα το σηκώσει, μελετημένο προφανώς, περνάει αέρας από κάτω και το εξισορροπεί κάπου. Εξισορροπεί από κάτω, ναι. Οπότε δεν έχει στροβιλισμό. Οι καθρέφτες εξαιρετικοί. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Οι καθρέφτες είναι φανταστικοί. Δηλαδή, ακόμα και για σένα που είναι πιο ψηλό, δηλαδή έχει καλή ερώτηση. Όχι, ναι, βγαίνουν πολύ έξω από τη μηχανή, βλέπεις πολύ καλά πίσω, πολύ καλή κάλυψη και δεν. Έχουν κραδασμούς στα 150 και πάνω. Που χαίρομαι πολύ, εντάξει. Όλοι έχουν εκεί. Ναι. Αλλά δηλαδή πηγαίνουμε στα 120 και βλέπεις πεντακάθαρα πίσω. Δεν έχεις δηλαδή βλέπεις ένα μικρό τρεμουλιάσμα. Δεν βλέπεις τρεμούλιασμα στον καθρέφτη τον ίδιο, το βλέπεις στο είδωλο μέσα. Δηλαδή, ένα συντονισμό κάνει. Άμα είναι βράδυ, ας πούμε, και βλέπεις φώτα, το καταλαβαίνεις. Στη μέρα δεν το πολύ καταλαβαίνεις. Στα φώτα καταλαβαίνεις ότι τρέμει ο καθρέφτης. Γιατί η καθρέφτης αυτή είναι από τη V4. Είναι έτσι φτιαγμένη, δεν ξέρω, είναι τέτοιο. Είναι ακριβή σε πολλά πράγματα. Δηλαδή κάνει κάτι αυτές τις ντουκατιές με τα έξτρα. Αλλά στην τιμή της μοτοσυκλέτας, ακόμα και στο βασικό μοντέλο, έχεις τρόμπα και συμπλέκτη και φρένου Brembo ακτινική. Δαγκάνες, διπίστονες, στη μία διπίστονες είναι Brembo ακτινικές. Δηλαδή έχεις υψηλής ποιότητας εξοπλισμό. Δεν έχεις heated grips και δεν έχεις βαλίτσες. Αλλά τουλάχιστον αυτά, δηλαδή δεν σου βάζουν Nissin σαν κάποιες άλλες μάρκες που σου λέει ότι σου δίνω βαλίτσες, αλλά σου έχω φρένα Nissin. Εδώ το φτερό εδώ, το εργοστασιακό είναι μέχρι εδώ. Του έχω βάλει εγώ προέκταση. Γιατί στην αρχή πετούσε πολύ νερό στο ψυγείο. Και το ψυγείο λερωνόταν πάρα πολύ. Τώρα με αυτό πιάνει ίσα-ίσα που πιάνει η λάσπη στο ψυγείο. Και βλέπω και αυτή τη λεπτομέρεια εδώ πέρα. Το έχει.
Ναι, αυτή η λεπτομέρεια εκεί τώρα δεν ξέρω τι ντουκατιά είναι αυτή για να περνάει λίγο αέρα. Μπορεί να περνάει ο αέρα για να πηγαίνει στο ψυγείο καλύτερα. Να πηγαίνει στο ψυγείο, ίσω καλύτερα. Δεν ξέρω δηλαδή. Αλλά ναι, το καλύτερο, το νούμερο ένα πλεονέκτημα τη μοτοσυκλέτας είναι η εμφάνισή τη. Τη βλέπει και. Δεν ξέρω, εγώ δεν έχω βρει. Μόνο το Multistrada το 1260 μου αρέσει πιο πολύ από αυτήν. Που είναι μονόμπρατσο. Αλλιώς. Ναι, πολύ ωραίο. Φανταστική. Ένα άλλο αρνητικό που έχει είναι ότι η αλυσίδα είναι αρκετά θορυβώδης. Ναι. Δηλαδή, άμα την σετάρεις σωστά, στο τέντομο που πρέπει, είναι θορυβώδης. Την ακούς, χτυπάει λίγο, ρε παιδί μου. Στα πόσα χιλιόμετρα δεν έχεις αλλάξει? Δεν την έχω αλλάξει ακόμα. Είναι να την ήταν από την αρχή, ναι. Ήταν από την αρχή έτσι. Η Ducati σου λέει στις 20.000 έλει αλλαγή, ο μηχανικός την είδε και μου λέει αντέχει, μέχρι φέρτη στον τέσμο. Πάμε τώρα στα οικονομικά. Πώς είναι η μηχανή από θέμα κόστους. Κατανάλωση, που δεν έχουμε πει, κατανάλωση έχει μέση κατανάλωση 6,2, τόσο γράφει. Πες και μισό που χάνει 6,5. Ανάλογα πώς πας. Δεν της αρέσει καθόλου η πόλη. Στην πόλη πρέπει να έχει 8 και 8,5. Ναι. Στις στροφές στο βουνό και άμα πηγαίνεις ταξίδι όχι εθνική, ναι. Δεν έχει ούτε 5,5. Αν πηγαίνεις χαλαρά. Δηλαδή της αρέσει πάρα πολύ το touring σε επαρχιακούς δρόμους. Πάρα πολύ. Δηλαδή έχει τύχει να πάω ταξίδι 1.000 χιλιόμετρα στην ορεινή Αρκαδία με διπλό και τριβάλιτσο γεμάτο και έκαψε 4,6. Τίποτα, λες και τη σκούτερ. Πάρα πολύ λίγο. Αλλά εντάξει, πήγαινα τώρα σαν παππούς. Δεν άνοιγα πάνω από πήγαινα πολύ χαλαρά, αλλά μπορεί να πάει πολύ οικονομικά η μηχανή. Γενικά η μέση κατανάλωση είναι γύρω στα 6. Εκεί μπορείς να υπολογίσεις. Στην πίστα, 200 χιλιόμετρα μέσα στην πίστα που προσπάθησε να την πάω στο όριο είχε 9,2. Έγραψε. Που πάλι είναι normal. Που και πάλι καλά. Εγώ περίμενα να γράψει 10 και πάνω. Αλλά καλά είναι. Από θέμα κατανάλωσης είναι καλά. Δεν είναι σκούτερ, αλλά εντάξει, για 113 άλογα που είναι. Εντάξει, είναι και σχεδόν 1.000 κυβικά, έτσι. Είναι και σχεδόν 1.000 κυβικά. Μια χαρά είναι από κατανάλωση. Τώρα, καλά. Από θέμα service, η Ducati σου λέει, σου γράφει στο manual, σου λέει ότι θέλει service κάθε 15.000 χιλιόμετρα, θέλει αλλαγή λαδιών και ένα τύπου service. Και κάθε 30.000 θέλει τον τέσμο. 15.000 χιλιόμετρα. Ναι. Προφανώς και η ίδια η αντιπροσωπεία και οποιοδήποτε μάστορας και αν το πας, θα σου πει τα 15.000 είναι πολλά. Το αργότερο στις 7. Ναι. Και πλέον εγώ αυτό έκανα εξ αρχής. Και μη σου πω και λιγότερα. Ναι, εγώ άλλαξα λάδια στα 1000, μετά άλλαξα στα 8, μετά στα 15, μετά άλλαξα στα 22 και ξανά άλλαξα πρόσφατα στα 27. Ναι. Και θα ξαναλλάξω λογικά μάλλον στον τέσμο που θα το κάνω στο 31.000. Τώρα το κόστος από service δεν είναι πολύ. Δηλαδή παίρνει 4 λίτρα, σχεδόν 4 λίτρα λάδι, 3,5 λίτρα λάδι. Και μόνο για αλλαγή λαδιών και έλεγχο το service πάει 200 ευρώ. Με τα απλά τα λάδια, αυτά που προτείνει Ducati. Τα οποία δεν είναι πολλά. Έχει 110 ευρώ, είναι μόνο το λάδι. Ακριβό το λάδι. Δεν ξέρω, μάλλον το λάδι που βάζει είναι πολύ ακριβό. Μάλλον είναι πολύ ακριβό, ναι, εντάξει. Εγώ το θεωρώ λίγο ακριβό το λάδι. Δηλαδή πιστεύω παίρνει πολύ καλά λάδια με 60 ευρώ, 65, άντε 70. Πιστεύω εγώ. Τέλος πάντων, εντάξει. Ναι, εντάξει, αυτά σου προτείνουν τέλος πάντων. Οπότε ναι, αυτά προτείνω. Εντάξει, το service που έκανα το τελευταίο, που είχα πάει και είχα κάνει αλλαγή λαδιών και αλλαγή τακάκια, μου πήγε 200 ευρώ γιατί είχα βάλει premium λάδι. Το καλό και καλά. Τώρα, άμα βάλεις πιο normal, μπορεί να σου πάει πιο φθηνά. Το άλλο είναι πρέπει να ξέρει κάποιος, άμα την πάρει αυτή μεταχειρισμένη ή οτιδήποτε. Καλό είναι να πάει απευθείας. Μεταχειρισμένη σε τι τιμή? Τώρα αυτό εξαρτάται. Καινούρια είχε 19,5 το έστω μοντέλο. 19,5. 16 νομίζω ήταν το απλό. Ναι, okay. Τώρα, άμα κάποιος βρει μια μεταχειρισμένη με 5.000 χιλιόμετρα και είναι περσινό μοντέλο, πόσο θα την κατέβει? Να πάει στα 15, πιο κάτω δεν θα την βρει. Τώρα ανάλογα για το πόσα χιλιόμετρα έχει ο άλλος, γιατί χρήση έχει κάνει και όλα αυτά. Αλλά αν κάποιος την αγοράσει, πρέπει με τη μία να την πάει σε ένα συνεργείο Ducati για να κάνει αναβάθμιση στο λογισμικό, γιατί μπορεί να μην έχουν περαστεί αναβαθμίσεις. Το κλασικότερο ρόλο, να σου πω εγώ, όταν την είχα πρωτοπάρει, μέχρι να κάνω το πρώτο τριήμερο που έκανε τα 1.000 χιλιόμετρα, η κατανάλωση που έγραφε ήταν ό,τι να είναι. Ό,τι να είναι. Έδειχνε 11, μετά έδειχνε 3. Περίμενε, δεν ήταν πραγματική κατανάλωση. Δεν ήταν πραγματική κατανάλωση. Απλά δεν κουταμάρες. Και είχα πάει για το service και μου λέει, ναι, μου λέει, έχει βγει. Υπάρχει αναβάθμιση και απλά μου το πέρασαν με αναβάθμιση. Δηλαδή κάποιο bug στην ουσία. Κάποιο bug στο λογισμικό ήταν, ναι. Και από τότε δεν έχει κομπλέ. Έχει alt control delete να το σβήσει άμα βγάλει μπλε οθόνη? Ευτυχώς δεν έχει βγάλει οθόνη μπλε ακόμα, γιατί αλλιώς θα είχαμε πρόβλημα. Ναι, οπότε γενικά καλό είναι και νομίζω μετά είχαν βγάλει και άλλες αναβαθμίσεις για τη διαχείριση της ανάρτησης ηλεκτρονικής. Γενικά αυτό είναι. Άμα κάποιος την αγοράσει, καλό είναι να πάει απλά μόνο και μόνο για έναν έλεγχο στο λογισμικό. Θεωρώ ότι επιβάλλεται. Αυτή είναι η τελευταία Multistrada που έχει δέσμο βαλβίδες.
Το καινούργιο το μοντέλο το V2. Η V4 δεν έχει βαλβίδες από το 21. Ναι. Η V2 έχει από το 25 και μετά δεν έχει δέσμο. Δεν έχει δέσμο, όχι βαλβίδες. Ναι, όχι βαλβίδες έχει, ναι, δεν έχει. Βαλβίδες έχει, ναι. Απλά έχει μελατήρια η V4. Η V2 η καινούργια του 25 ούτε αυτή έχει δέσμο. Είναι και αυτή με μελατήρια που σημαίνει ότι έχει. Και δόξα τω Θεώ θα πω εγώ. Και πολύ βαργήσανε, ναι. Το κρατήσανε πιο πολύ επειδή και καλά είναι branding και τέτοια. Εγώ να σου πω την αλήθεια, χαίστηκα για τον δέσμο και από παλιά. Θα ήθελα με κάποιο τρόπο να έχει ξηρό συμπλέκτη. Αυτός ακούσει εκείνος εκεί ο ήχος που είναι, λες και είναι χαλασμένα. Ότι κάτι έχει διαλυθεί. Και λες έχει κάτι διαλυθεί μέσα η μηχανή, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Ναι. Αλλά νομίζω δεν μπορώ να το βάλω. Να σου πω την αλήθεια, σε μηχανές παραγωγής, μάλλον λίγο περιττό τον δέσμο. Είναι περιττό. Τώρα στην πίστα, εντάξει, ένα κινητήρα που είναι για αγώνες. Δεν χρειάζεται μόνο καλύτερο έλεγχο στις βαλβίδες. Στην πίστα εννοείς. Σε αγώνες, ναι, σε αγώνες κάνει διαφορά. Σε αγωνιστική μηχανή κάνει διαφορά τον δέσμο, αλλά τώρα για το δρόμο δεν έχει το διαφορά. Δεν έχει νόημα. Ίσα-ίσα που ίσως ανεβάζει πολύ το κόστος της συντήρησης. Κοίτα, αν θυμάμαι καλά, το βασικό κόστος του δέσμο είναι γύρω στα 8 κατοστάρικα. Μόνο δέσμο. Απλά για να το κοιτάξει. Απλά για να ανοίξει τον δέσμο, να δει τις βαλίδες, να βάλει και να αντριφθεί. Και αν θέλει κάτι, μπορεί να μην θέλει. Πού θα θέλει, ρε παιδί μου, ναι. Είναι 8 κατοστάρικα. Άντε μπορεί να συμπεριλαμβάνεται και αλλαγή λαδιών. Το οποίο πρέπει να λύσει τα πάντα εδώ πέρα. Ειδικά για να βρει τον κύλινδρο από εδώ πέρα, κάκες. Κοίτα, μπορώ να του πω να κάνει δέσμο μόνο στον ένα κύλινδρο που φαίνεται. Το άλλο πες το του χρόνου, δεν πειράζει. Λοιπόν. Αλλά ναι, αυτός ο κινητήρας εδώ. Λέγεται τεταστρέτα, πώς τον είναι. Ο τεσταστρέτα των 11 μοιρών είναι ο τελευταίος κινητήρας. Ρε, Ducati. Τι όνοματα είναι, δεν μπερδεύεται τη γλώσσα σου για να το πεις αυτό. Τεταστρέτα. Τεσταστρέτα. Ή τετραστρέτα. Δεν θυμάμαι τώρα. Είναι ο τελευταίος κινητήρας σε Multistrada που έχει βαλβίδες δέσμο. Και λέγεται 11 μοιρών. Λόγω του overlap. Ναι. Το βαλβίδα. Ναι, λόγω του overlap. Όχι, γιατί λέγανε, κάπου είχα διαβάσει ότι κάποιος έλεγε ότι λέγεται έτσι γιατί 11 μοίρες είναι η διαφορά από τις 90 μοίρες. Ότι δεν είναι 90, είναι 101 ή 79. Οπότε δεν ισχύει. Μάλλον τώρα δεν ξέρω γιατί θέλανε να τονίσουν το overlap από την 11 μοίρες. Αλλά μάλλον επειδή είναι πολύ smooth, πολύ ομαλό στις χαμηλές στροφές. Μπορεί. Δηλαδή όσο μικρότερο overlap έχεις, βελτιώνεται λίγο και στο ρελαντί του και στις χαμηλές στροφές. Ναι. Βελτιώνεται λίγο εκεί. Ναι, αλλά. Βέβαια, μια super sport, ας πούμε, μπορεί να έχει 20 μοίρες, 21 μοίρες overlap. Λοιπόν, οδηγική συμπεριφορά. Είναι εντός πόλης, εκτός πόλης, στην εθνική, στο χώμα και στην πίστα. Αυτές είναι οι τέτοιες. Ναι. Τώρα, τα έχεις δοκιμάσει σχεδόν όλα. Εγώ τα έχω δοκιμάσει όλα. Τώρα, εντός πόλης είναι το χειρότερο της κομμάτι. Δεν είναι, όχι από θέμα ευελιξίας, δηλαδή μια χαρά μπορείς να μπεις και να χωθείς και να κάνεις φίνες. Το τιμόνι εδώ και οι καθρέφτες είναι αρκετά ψηλοί, το οποίο τι σημαίνει. Στα κανονικά αυτοκίνητα και αυτοκίνητα πόλης και τέτοια, οι καθρέφτες περνάνε από κάτω. Το κακό είναι ότι βανάκια και SUV, οι καθρέφτες είναι ακριβώς στο τιμόνι. Περιμένεις. Δηλαδή έχει τύχει πολλές φορές να πάω να περάσω και να είναι βανάκι και να βρω. Ναι. Και ευτυχώς δεν μου λένε τίποτα. Πρέπει να προσέχεις. Όταν είναι ψηλά τα τέτοια, πρέπει να προσέχεις πώς περνάς. Αλλά από θέμα ευληγησίας για το μέγεθός της, είναι πολύ εύχρηστη. Τώρα στην πόλη, εάν. Εξαρτάται και υπάρχει και οδήγηση πόλης και πόλης, έτσι. Δηλαδή, εάν η οδήγηση μέσα στην πόλη δεν περιλαμβάνει πολλή ώρα στατικός, δηλαδή έχεις χώρο να περάσεις, τότε είναι μια χαρά. Αν είσαι σε δρόμους πολύ στενούς, δηλαδή στην Αθήνα που έχω οδηγήσει, όταν είσαι σε μεγάλους δρόμους και Φυσίας και τέτοια, που και κίνηση να έχει, αρκεί να προχωράς, είναι μια χαρά. Αν είσαι τώρα σε δρόμους, αν είσαι τώρα μέσα στο Παγκράτη και μέσα σε κάτι τέτοιες περιοχές που αν έχει κίνηση δεν μπορείς να περάσεις, δεινοπαθείς. Ναι. Γιατί σταματάς, λόγω των κοντών σχέσεων κυβωτίου είσαι μονίμως μέσα πρώτη Δευτέρα, δεν είσαι και να τσουλάς λίγο, δεν μπορείς να κουμπώσεις μια Δευτέρα και να πηγαίνεις. Θέλει να είσαι συνέχεια πρώτη Δευτέρα, που είναι λίγο κουραστικό. Ναι. Και άμα είσαι και σταματημένο συνέχεια, θερμαίνεται πολύ ο κινητήρας. Δηλαδή το καλοκαίρι. Και στα πόδια. Ξεκινάς, ναι, και στα πόδια σου, και πάρα πολύ βενζίνη. Γενικά στην πόλη αυτό, εάν κινείσαι. Είπαμε και Φυσίας. Μην πάρεις Multistrada. Ναι, μην πάρεις μεγάλη μηχανή. Μην πάρεις μεγάλη μηχανή, ναι, αλλά άμα θες να πηγαίνεις στη δουλειά σου και η δουλειά σου περιλαμβάνει να περνάς από μεγάλους δρόμους που και κίνηση να έχει, θα μπορείς να πηγαίνεις, μια χαρά. Αν τώρα πρέπει να χώνεσαι μέσα στα στενά και να κάνεις delivery πιτόγυρα, μην πάρεις Multistrada, πάρε κάτι άλλο. Τώρα το επόμενο είναι σε επαρχιακούς δρόμους, τύπου κλειστά κομμάτια στο βουνό, στροφές. Είναι okay. Εκεί είναι το καλύτερό της. Είναι μάνα, το καλύτερό της. Για εκεί έχει φτιαχτεί η μηχανή.
Γενικά η Ducati την προμόταρε αυτή όπως το καθημερινό σου θαύμα, έτσι ήταν το σλόγγαν της και θεωρώ ότι όντως ισχύει. Εξαιρείται πόλη, βέβαια. Όχι, γιατί σου λέω, ακόμα και στην πόλη είναι μια χαρά, αρκεί να μην είσαι σταματημένος. Ναι. Αλλά με το που βγεις από την πόλη και πας σε ένα κλειστό κομμάτι με στροφές, λίγο στροφιλίκι, είναι πολύ καλό. Είναι απίστευτη. Είναι λες και αναγεννιέται από τις τάχτες της η μηχανή. Δηλαδή σου λέει μπες εδώ στη στροφή, κλείσε, πλάγιασε και γκάζι έχει. Και είναι και πολύ αντιθέση οδήγησης, είναι πάρα πολύ ωραία σε αυτό το κομμάτι. Τώρα, στο θέμα του ταξιδιού εθνική και πιο ανοιχτούς δρόμους και απλά να καταπιεί χιλιόμετρα, και πάλι είναι πάρα πολύ άνετη. Δηλαδή, δεν θα σου βγάλει κανένα πρόβλημα. Ειδικά άμα δεν είσαι πάρα πολύ ψηλός. Δηλαδή, αν είσαι πιο ψηλός από μένα, εντάξει, θα έχεις θέμα, θα πρέπει να βάλεις εδώ πέρα έξτρα προστασίες και αυτά. Ναι. Αλλά και από θέμα κατανάλωσης είναι και πολύ κόμπλε. Δηλαδή, αν κάνεις ταξίδι στην εθνική και τριβάλιτσο με διπλό να είσαι και πηγαίνεις με 140, σου λέω, σταθερά. Θα κάψεις 6 λίτρα στα 100. Δεν θα κάψεις παραπάνω. Τώρα, αν πηγαίνεις με 170, πια μηχανή δεν καίει στα 170. Είναι άνετη, έχει και cruise control. Μπορείς να πας, δεν κουράζεσαι καθόλου. Με τη σέλα αυτή, άμα βρεις τη σέλα που θέλεις, εγώ ας πούμε που ήθελα το comfort τη σέλα και αυτό το μαξιλαράκι, μπορώ να ταξιδέψω να κάνω 6 ώρες οδήγηση τη μέρα στη μηχανή. Πρόσεχε τι λες, γιατί σε λίγες μέρες θα πάμε πάρω. Μπορώ. Έχει χώρο η σέλα, έχει χώρο να κάνεις μπρος-πίσω, δηλαδή. Άμα είσαι στην εθνική και κουραστείς, μπορείς να πας τέρμα μπροστά, μπορείς να πας τέρμα πίσω. Έχεις ένα χώρο εδώ να παίξεις. Ακόμα και εγώ που είμαι έτσι όπως είμαι, μπορώ να παίξω λίγο. Τώρα για θέμα για πιο χαμηλού ύψους αναβάτες, επειδή εδώ η σέλα μπροστά στενεύει πολύ, είναι εύκολο να πατήσεις κάτω. Ναι. Τώρα θα μου πεις για μένα είναι όλα εύκολα να πατήσω κάτω, αλλά το έχω ακούσει από φίλους που την έχουν πάρει. Δεν ξέρω να μου πεις και εσύ άμα πόσο εύκολα πατάς κάτω. Αυτό. Και για συνεπιβάτη που έχω πάρει, μου έχουν πει ότι είναι μια χαρά η θέση οδήγησης του πίσω. Εντάξει, είναι φαρδιά. Πολύ άνετο, φαρδιά. Έχεις χώρο να αλλάξει λίγο θέση και με τη βαλίτσα εδώ να κουμπίσεις, να ξεκουραστείς. Το μόνο πρόβλημα είναι ότι όταν έχεις πλαϊνές βαλίτσες, δεν σε αφήνει να αλλάξει θέση στα πόδια. Δηλαδή, βάζεις τα πόδια του συνεπιβάτη και κούμποσαν εκεί. Δεν μπορούν να κουνηθούν, να πάνε μπρος-πίσω. Δεν μπαίνουν τα πόδια του συνεπιβάτη εκεί και εκεί είναι. Δεν τον ενοχλούν οι βαλίτσες του συνεπιβάτη, αλλά δεν μπορεί να αλλάξει θέση. Τώρα τα πατητήρια είναι επίσης πάρα πολύ άνετα και για τους δύο, γιατί έχουν πολύ λάστιχο. Έχει αυτό παραδείγμα. Έχει απορροφάει και τους κραδασμούς όλα. Και είναι και μαλακό αρκετά. Και είναι και μαλακό. Το οποίο βέβαια είναι αρνητικό για το χώμα. Άμα θες να μπαίνεις χώμα. Εντάξει. Που είναι το επόμενο κομμάτι. Στο χώμα, πώς είναι η μοτοσυκλέτα. Η μοτοσυκλέτα είναι πολύ capable στο χώμα. Δηλαδή μπορεί να πάει χώμα, γιατί όπως είπαμε είναι ψηλή. Έχει 170 χιλιοσιά διαδρομής μπρος-πίσω. Βάζει και το ανάλογο πρόγραμμα. Έχει 19 τροχό μπροστά. Δηλαδή μπορεί να. Πέρασμα τώρα καλά σε πατημένο χωματόδρομο, πας με χιλιόμετρα. Δεν έχεις ανάγκη, πας με χιλιόμετρα. Ακόμα και σε πιο κακοτράχαλο δρόμο, αν δεν είναι πολύ extreme, δεν έχεις ανάγκη. Πας. Και άμα το έχεις και λίγο, γιατί εγώ δεν το έχω. Εγώ είχα χεστεί πάνω μου, μπαίνει και κλειστρήσει και μου πέσει και τι θα πάθει. Αλλά άμα το έχεις και μεγάλη εμπειρία στο χώμα. Δεν έχω και εμπειρία καθόλου στο χώμα, εγώ όχι. Αλλά αν κάποιος έχει εμπειρία στο χώμα και δεν το πολύ φοβάται, άμα δεν είναι πολύ extreme ο χωματόδρομος, μια χαρά μπαίνει. Δεν έχει ανάγκη. Δεν έχει ανάγκη. Αλλά δεν είναι τώρα η δουλειά της να πάει να κάνει εντούρο. Αλλά άμα θες να μπει, μπαίνει. Οπότε ναι, και στο χώμα μπορεί να μπει και να σηκωθείς όρθιος. Είναι καλή η θέση, γιατί μπορεί τα πατητήρια να είναι από τα μαρσπιεδάκια να έχουν λάστιχο, οπότε δεν πολύ βολεύει για να γραποθείς. Αλλά άμα θες να πας και να σηκωθείς λίγο, άνετα σηκώνεσαι. Είσαι άνετος, ναι. Εντάξει. Θες λίγο πιο ψηλά το τιμόνι, αλλά είναι οκ. Εντάξει, άμα θες να μπαίνεις σε χωματόδρομους και έχεις πάρει multistrada, βάλε δύο καβαλέτα να σηκωθεί το τιμόνι πιο ψηλά. Πάρε Africa Tourer, παιδί μου. Πάρε κάτι άλλο. Το τελευταίο είναι στην πίστα. Λοιπόν, στην πίστα η μοτοσυκλέτα είναι αρκετά καλή, μπορώ να πω. Προφανώς εγώ δεν την πήγα στα ωριά της. Έχει πολύ πράγμα να δώσει. Εξαρτάται το τι οδηγός είσαι. Αν μπαίνεις στην πίστα μια φορά στο τόσο και δεν έχεις ξαναμπεί και πολλές φορές, θα σε καλύψει και με το παραπάνω. Τώρα, άμα έχεις μπει σε πίστα με ρο 1 και με ρο 6 και με RSV4 και έχεις οδηγήσει 10 supers που έχεις μπει στην πίστα, η Multistrada δεν θα σε καλύψει. Δεν είναι γι' αυτό η κύρια δουλειά της. Αλλά είναι πολύ καλή όμως. Ναι, άμα θες απλά είναι η μηχανή σου και θες απλά να μπει στην πίστα, δεν χαμπαριάζει. Μπαίνει και πλαγιάζει. Και έχει και πολύ περισσότερα όρια από όσα νομίζεις. Δηλαδή, εγώ δεν θεωρώ ότι την έφτασα καν ούτε στο 60% των ορίων της όταν μπήκα στην πίστα. Έχει πολύ πράγμα να δώσει. Το μόνο κακό στην πίστα είναι ότι φαίνεται ότι η έλλειψη της πολυστροφίας φαίνεται. Δηλαδή, όλα τα super στροφάρουν στα 15-16 ναι, ειδικά τα ρο 6. Το ότι έχει κόφτη στις 10,5 φαίνεται στην πίστα. Δηλαδή, βγαίνει στην ευθεία
και σου λείπουν οι παραπάνω στροφές. Ναι. Αλλά μόνο αυτό. Το θέμα του πώς θρύβει στην πίστα είναι μια χαρά. Δεν υστερεί κάπου. Παρόλο που είναι έτσι ψηλή και μεγάλη. Δηλαδή δεν θα σε περιορίσει η μοτοσυκλέτα στην πίστα. Ναι. Είπαμε εκτός κι αν είσαι. Μόνο ο οδηγός περιορίζεται. Εκτός κι αν είσαι ο Μάρκεθ, ξέρω εγώ, και απλά έχεις πάρει τη μοτοσυκλέτα. Θα σε περιορίσει. Αλλά για τον καθημερινό οδηγό δεν θα σε περιορίσει η μοτοσυκλέτα στην πίστα. Σε σχέση με τη V4, πόσο ανεβαίνει η τιμή εκεί πέρα? Λοιπόν, η V4 τώρα τη ίδια χρονιά θα σου πω, δεν ξέρω η φετινή. Ναι. Είπαμε αυτή έκανε 20 το 23. Το 23 η V4 ξεκινούσε από τα 22.000, αλλά οριακά χωρίς ρόδες. Ναι. Δηλαδή, άμα πάρεις τη V4S, που είναι η Travel, πάει νομίζω ξεκινάει από τα 26, αλλά η V4S έχει ραντάρ μπρος πίσω, οπότε έχει Adaptive Cruise Control, αυτό που του βάζει τη ταχύτητα. Και άμα διαβάσει όχημα φρενάρει, άμα μακρυνθεί ξαναπεταχύνει, κάνει τέτοια πράγματα. Ναι. Τα οποία για μένα όλα αυτά είναι λίγο απλά μπλιμπλίκια για να είχαμε να λέγαμε. Το φανταστικό που έχει η V4, που δεν το έχει τούτη εδώ και θα μπορούσε... 170 άλογα, μήπως? Καλά, ναι, έχει 170 άλογα. Ναι, προφανώς έχει 170 άλογα, είναι και αυτό ένα θέμα. Βέβαια, τα 170 άλογα έρχονται και με μεικτή κατανάλωση 8,5 λίτρα στα 100. Ναι, και λίγο. Να πούμε. Ναι. Αυτό που έχει από μπλιμπλίκια που θα ήθελα να το έχει και θα μπορούσε να το έχει, γιατί αυτή η μοτοσυκλέτα έχει τις ίδιες ζάντες και τους ίδιους καθρέφτες με τη V4. Ναι. Είναι ολόιδιοι. Και η V4 εδώ στον καθρέφτη έχει από πάνω ένα σαν φωτάκι LED και το πίσω ραντάρ κάνει και τυφλή γωνία. Έλεγχο τυφλής γωνίας. Και άμα σου έρχεται όχημα από αριστερά ή από δεξιά, σου ανάβει εδώ κόκκινο φωτάκι. Να σου λέει, το οποίο θα ήταν φανταστικό. Δηλαδή, όποιον έχω δει, γιατί είχε ένας γνωστός μου μια V4 και μου είχε πει και αυτό το ίδιο τότε την είχα πάρει, μου λέει μια μαλακή και μισή. Αλλά τις πρώτες φορές που θα σου ανάψει, λες, είναι φανταστικό. Ναι. Γιατί μπορεί τη μία φορά που θα σου τύχει και δεν τον έχει πάρει χαμπάρι, ότι είναι από εκεί, είναι πολύ χρήσιμο. Αυτά τώρα έχει μια λίγο πιο μεγάλη οθόνη, έχει διάφορα άλλα. Δεν τη θες τη V4, V2 καλύτερη. Κοίτα, είναι πιο value for money. Νομίζω για αυτή τη δουλειά που την έχεις, δεν νομίζω. Είναι πολύ too much το V4. Ναι, εγώ για να πάρω V4 θα πρέπει να έχω άλλες τρεις μηχανές. Να έχω ένα σκούτερ, να έχω και μία εκτός δρόμου, να έχω και μία λίγο πιο καφέ racer και να έχω και αυτοκίνητο και θα πάρω και μία V4. Ναι, μπράβο, ναι. Οπότε δεν το βλέπω να παίρνω σύντομα V4. Δηλαδή V2 εδώ που τα κάνει όλα και συμφέρει, μια χαρά είναι. Αυτά νομίζω τα είπαμε όλα. Μια παύση.